Είμαι πολύ αγαπημένος, φίλε. Τι έπατε, δε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγα κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προπροάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό. Υποδεχτείτε τους Rap and Cool Show. Ο Κωστής Ραπτόπουλος Παπά. Και ο Νίκος Κουλιανός στο ring της επικαιρότητας. Κάθε μέρα Δευτέρα έως Παρασκευή από τις 8 έως τις 10 το πρωί σας βγάζουν knockout. 1, 2, 3, 4, 5 και 5, 10. Είστε έτοιμοι? Άντε μπράβο. Rap and Cool Show. Πονάνε. Πονάνε, πονάνε, πονάνε. Ψηλά, 2-2, κολοπός! Κακάκι στο δεύτερο παραπάνω. Πονάνε, πονάνε. Γκολ, γκολ, γκολ. Ωραία, γκολ. Περάσαμε στο τελικό. Τελειώσαμε, δευτερόλεπτα από Βέλλας. Αυτό γράφερας Βέλλας, 1-0 η Ελλάδα. Τρελαθήκαμε όλοι. Επέστρεψαν τα χαμόγελα και στις Τετάρτες και στις Τρίτες, ρε φίλοι μου, αυτή είναι η Εθνική Ελλάδος. Επέστρεψαν τα χαμόγελα, η ζωντάνια, η ένταση, το σασπένς, η χαρά, η λύπη, αλλά δεν θα είμαστε ανάλατοι πλέον. Τελείωσε. Κωνσταντίνε μου, καλημέρα, γόρι μου. Εθνικαρά μου, ελληναρά μου, παλίκαρέ μου. Μη με βρίζεις, μη με βρίζεις. Άμε, μη με λες Έλληνα, γι' αυτό σας κάνω μήνυση. Για ύβρι. Τα γόρι μου εδώ τι κάνει, εντάξει όλα καλά κομπλαδούρα, πώς θα καταφέρεις ρε φίλε, ναι. Είσαι παγκόσμιο φαινόμενο να ξέρεις, δημιουργείς εντάσεις είτε θες είτε δεν θες, είτε αρνητικά είτε θετικά. Τώρα μιλάμε, ναι, στη Θεσσαλονίκη για την, ναι, Εθνική. Την οποία βεβαίως τη διώξαμε από την Τούμπα. Βεβαίως. Σε παρακαλώ. Γιατί και στην Αθήνα τη διώξαμε το καφέ. Αυτή είμαστε, σε ξετσίποτη. Σε παρακαλώ. Τη διώξαμε το Καρασκάκι, η Κρητική τη διώξαμε από το Παγκρίτιο. Με το ΣΕΚΑ. Ε, καλά, δεν είμαστε και μόνοι. Με το Τουρμισάιφορ. Τι να κάνουμε. Ποια εθνική, ποια σημαία σα. Εντάξει, το ίδιο ισχύει για όλη τη ομάδα του πλανήτη. Η Γερμανία πια, ποια Γερμανία, που είναι μισή Πολωνία, οι άλλοι είναι Γκανέζοι. Η Γαλλία που είναι Σενεγαλέζοι. Όχι, υπάρχουν. Υπάρχουν άνθρωποι που αντιπροσωπεύουν μια σημαία. Για χύψη λόγου βρέθηκε σε αυτή τη χώρα. Μάνατζερ τώρα, το σημαία τώρα. Α, μάνατζερ, με τους μάνατζερ. Όχι, όχι, όχι. Φερέτης κατευθείαν, όχι. Σήμερα θα είναι μαζί μου, να ξέρεις. Δεν νομίζω να μην είναι, δεν είναι μαζί μου ο Γιώργαρος ο Φερέτης. Γιατί να είναι μαζί σου. Τέτοιο δίδυμο. Α, δεν υπάρχει σαν Τζιανάλη. Ναι. Γιατί να είναι μαζί σου άνθρωπος. Γλυκό ξέρει, μου αγόρι. Δεν ξέρει τι βρωμιάριδες είναι στην εθνική ομάδα. Καλά, εντάξει, να θα πανηγυρίσω εγώ γκολ, ναι, ομάδας. Η οποία έχει μια ΕΠΟ. Στο σφήνος ο κολοβός θες. Ο ένας απατεώνας έρχεται, ο άλλος φεύγει. Ναι, ναι, ναι. Την αγοράζει ο Ολυμπιακός.
πάνε φυλακοί άλλοι γιατί κλέβουνε με τις κάρτες. Ναι. Δεν μπαίνει μέσα κανένας, τους βγάζουν έξω. Πανηγυρίσω εγώ ρε για την εθνική ομάδα. Τι σχέση έχουν αυτά με το ποδόσφαιρο. Με τον κρασοπατέρα, τον Αναστασιάδη. Τι σχέση, κρασοπατέρας, ο Άγγελος, μαζί του τους τάτσουζες. Μαζί του φίλος μου είναι. Φίλος. Ναι. Φίλε, με Άγγελο Αναστασιάδη αυτή η εθνική Ελλάδος απέκτησε χρώμα. Δεν είναι ανάλατη πλέον αυτή η εθνική. Α, βαραγιάζει εδώ και αφρού το πρωί. Άγγελος, θα υπάρξει. Γιατί είχαν ακοκοβιό στον πάγκο το Σκιμπέ που είτε ήταν είτε δεν ήταν. Αλλά αυτό ήταν, ναι, ναι. Προτιμώ, έχω... προτιμώ τον ανισόρροπο. Άναγια σου, τον άνθρωπο ο οποίος θα κάνει λάθη, θα τα διορθώσει, θα μοχθήσει, θα πει ατάκες, θα δημιουργήσει ένταση ρε φίλε. Να, τέτοιους τύπους είσαι και εσύ. Γιατί δεν τον παίρνετε στον ΠΑΟΚ τότε. Όχι, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Μην γιατί, τα μπερδεύουμε. Γιατί δεν τον παίρνετε στον ΠΑΟΚ. Στον ΠΑΟΚ έχουμε καθημερινή τριβή. Ο Άγγελος πλέον είναι ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη στιγμή για την εθνική. Ναι. Μετά από τρεις μήνες ξαναφώναξε τους, ναι, μάζεψε τους 10-15 μέρες, φτιάξουν την ψυχολογία κάτω τους δράνους, ναι, ξανά μετά τον Οκτώβριο ξαναφώναξε. Μιλάς στους ΠΑΟΚ, είσαι ο Σιριζέος. Ως εθνικόφρονας, ως οπαδός της εθνικής Ελλάδος, με τατουάζ το χέρι της Δίκη Ελλάδος. Του διώξατε από την Τούπα. Δεν με ενδιαφέρει κάτι θύρα 4. Εγώ δεν είμαι θύρα 4 με την εθνική Ελλάδος. Δεν είμαι θύρα 4, δεν είμαι θύρα 7. Ωρα, τσα, καλό, τος, τσα, καλό. Καλός ο Κολοβός, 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 ρε μπαγάσα. Πάρ' το στον πάω. Πεχτάρα ο Κολοβός. Ο Κολοβός είναι next big thing. Κολοβός είναι Ομόνια. Στην Ομόνια. Στην Μαλίν και λέει Ομόνια. Στη Μαλίν. Ναι, ναι, στη Μαλίν. Είναι παιχτάρα. Ο Κολοβός. Ναι. Τι πάρα θέση πολύ παίζει. Λοιπόν, κάτσε λίγο να το πιάσουμε τον Κολοβό. Τι θέση παίζει ο Κολοβός. Αριστερό εξτρέμ παίζει. Αριστερό εξτρέμ. Δεν σ' άρεσε. Πάρ' τον σχεδί παίζει τον Κολοβό και παίζει τον Ενρίκε. Φυσικά. Στο Ολύμπιο. Πάρ' τον Κολοβό. Γιατί φυσικά δεν ο Κολοβός είναι next big thing. Left winger. Λοιπόν, ο Κολοβός 25 χρονών. Αριστερό πόδαρος. Ναι. Τα τελευταία χρόνια είναι μεταξύ Μαλίν και Ομόνιας. Δανεικό από εδώ δεξιά αριστερά. Δεν είχε άλλους να βάλει. Ναι. Μην έβαλε τον Κολοβό. Τι να κάνουμε τώρα. Παρ' όλα αυτά όμως κάνει συμπαθητικές εμφανίσεις. Για να τον καλέσει στην εθνική τον Κολοβό ο Άγγελος, ναι, αυτό ήθελα ρε φίλε, ναι, να καλέσει παίχτες που του κάνουν κλικ. Κλικ. Ναι ρε φίλε, όχι τους γνωστούς αγνώσους που τους είχε βαρθεί το μάτι μας. Ήθελες να δεις να βλέπεις Τζιόλι, Τζαβέλες, αυτούς, ήθελες να βλέπεις αυτούς πάλις. Ναι. Το κολλητό του Προέδρου. Ποιο κολλητό Προέδρου. Το Ρουφιάνο, το παιδί. Ναι, αλλά τον έδιωξε. Τον έδιωξε γιατί. Τον έδιωξε. Σου έκανε το 3-4. Ναι, τον έδιωξε. Μου βγήκε ο Ήβης, μου λέει έτσι, φύγε. Τα λέμε, αλεμάω. Ναι, άσε τώρα, μην μπερδεύει την κουβέντα. Δεν θέλει μέρα κλειλίκη να γουστάρει να βλέπει εθνική νέου παίχτε φιντάνια. Όχι, εγώ είτε κερδίσει 5-0 είτε χάσει εθνική είναι ένα σύχαμα παραγωγικό. Ένα σύχαμα τη ΕΠΟ. Α, το παραγωγικό ρεγόρι. Είναι ένα σύχαμα τη ΕΠΟ. Είναι ένα σύχαμα να βλέπω το Γιαννακόπουλο στον πάγκο. Το μεγαλύτερο θεατρίνο βουτυχτή. Περίμενε, πάυση. Ένα δευτερόλεπτο. Το μεγαλύτερο θεατρίνο μισό. Να πανηγυρίζει. Δεν μπορώ να βλέπω. Παγκόσμια τους μέρα. Τους καραγκούνιδες, τους βουτυχτές, δεν μπορώ να τους βλέπω. Ωραία. Ναι. Καραγκούνιδες, του καραγκούνιδες, φίλε. Τι? Πήγα στα βάδι της Βραζιλίας, μέσα στους Αμαζονίους. Και η ουρακοτάκι μου ήξερα τον καραγκούνι, πλάκα μου κάνεις. Και στα βάθη, ναι, στα βάθη να πάει όποιος θέλει από αυτούς τους βουτυχτές. Ναι. Έτσι. Που σε πέρανε τα πέναλτι να πούμε. Γιούρο με πήρανε. Αυτό που δεν έχει πάρει η Αγγλία που υποστηρίζει και έχει δει. Παιδιά, να ξέρετε ενημερωτικά σήμερα. Έχει φανέλα Manchester City. Είναι, είναι πολύ ωραία φόρμα. Γιούρο. Γιούρο έχω και πάρει. Τι εθνικό πρωτάθλημα έχετε, ρε Καραγκιόζη. Άλλο, το ένα άλλο. Το εθνικό πρωτάθλημα το έχω κάνει σαν τα μούτρα μου. Εγώ το δέχομαι. Καραγκιόζη, βγάλατε, ναι, κάνα παίχταρο. Βγάλατε Σοκράτη. Μια γκάμα. Σοκράτη. Μανολά. Τι... Βγάζω, στόπερ. Τι στόπερ. Παράγω στόπερ, τι να στόπερ κάνω. Ναι. Και στον Αμαζόνιο, αμαζόνιο. Και στον Αμαζόνιο, δεν θε άρεσε ο Αμαζόνιο. Βγάλατε καλά δεκάρι. Ναι. Βγάλατε καλά φορτούναρο. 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 Ναι. Εγώ, εμένα δεν με νοιάζει που παίζω. Αυτό το λάθο κάνω. Φορτούναρο. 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 Οχ, του πήρε και του σίγουσε. Άμα ο Φορτούναρο. Άμα ο Φορτούναρο. Έπαιζε πάω ο Ολυμπιακό και θα πάρει το πρωτάθλημα. Άλλο αυτό. Να. Κάτσε, α σου πω ότι φορτούνα. Αυτό είναι το λάθο που κάνω λάπαντε. Και κάνει αυτό το πέναλτι έπαινε. Πού είναι πέναλτι γιατί το πατάει. Το πατάει, το βρίσκει. Ναι. Λίγο, αλλά εντάξει, ναι. Άμα το φας αυτό το πέναλτι με το φορτούνι, τι θα το λες, φορτούναρο. Ναι, γιατί να μπερδεύω δύο διαφορετικά. Γιατί να μπερδεύω δύο διαφορετικά πράγματα. Βρε κουμουνιστό Σιριζέ. Είναι σαν να μπερδεύεις την Πριζόλα με τον Πρόκαλο. Βρε τσακαλώτε. Τσακαλώτε. Βρε Σιριζέ, βρε Τσίπρα. Το γύρισα πολιτικοκοινωνικά τώρα. Πάλε εκεί πέρα να φτιάξεις το γήπεδο που έδειξε στην εθνική από τη θύμη με τη 4-4. 100 εκατομμύρια θα το φτιάξω, Ιβάν, μην αγχώνεσαι. Θα πονάτε και γι' αυτό. Έλα, φτιάξε το γήπεδο που μου γίνεσαι εθνικόφρονα τώρα. Όχι, εγώ δεν είμαι εθνικόφρονα. Ο Σιριζέο ο Παοξή. Εγώ δεν ούρλιασα για την εθνική όταν το έβαζε. Κοίτα, ναι. Άκου να σου το πω το έργο τώρα. Χθες εγώ έκανα ένα γύρισμα για το ραδιόφωνο.
Πού έκανε αγόρι μου? Έκανε ένα τηλεοπτικό γύρισμα για το ραδιόφωνο. Εδώ, εντό Θεσσαλονίκη. Όχι, εντό Θεσσαλονίκη. Ναι, ναι. Για το δικό μα το ραδιόφωνο. Το Μετρόπολη. Ναι. Ναι. Για του λόγου του εμπορικού κτλ. Ναι, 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 ναι. Εγώ με το εμπορικό δεν τα πάω καλά. Το ξέρω. Δεν του γουστάρω. Ναι. Λοιπόν, όμω. Όμω, αλλά θυμίζει δάρα εδώ τώρα. Ναι, όμω. Είμαι ομάδα, ναι, και πρέπει το Μετρόπολη, για παράδειγμα, να πάει στην πρώτη θέση. Βέβαια, αυτό είναι αυτονόητο. Άρα εγώ είμαι παίκτης, ναι, του Μετρόπολη και πρέπει να πάει πρώτη θέση. Σωστά. Εδώ γιατί τα βλέπεις ωραία τα πράγματα, όμορφα και στην δεν τα βλέπεις. Ναι. Ένα πράγμα εγώ θέλω να πω. Ένα θέλω δευτερόλεπτα. Να σου πω ότι 10 δευτερόλεπτα. Έπαιξα τον ηθοποιό. Τον ηθοποιό θα τον πες, ναι. Έπαιξα τον ηθοποιό. Ναι. Όπως έπαιξα τον ηθοποιό. Διότι το 2004 πάλι προσπαθούσαμε να πάρουμε πρώτη θέση. Εδώ ρε φίλε βγαίνει πηγαίο αυτό. Βάτω λέω ξανά. Βγαίνει από τα σωθικά σου βγαίνει. Φόραξε. Σε καταλαβαίνω αν είναι αφόρμητο. Θες να πεις δηλαδή ότι έκανες ηθοποιηλίκη. Δεν με έχεις ικανό. Σε έχω ικανό για πάρα πολλά. Δεν το συζητάω. Διαόλου κάλτσα. Αλλά εδώ βγαίνει από τα σωθικά σου. Γαλλία, Ελλάδα το έπαιξα 4-0 σκορ. Έβαγες τον Μπουλκουμέκη. Α, γι' αυτό την έχεις βάλει στους κακούς στην εθνική από τότε. Η εθνική είναι στους κακούς. Ναι, από πότε. Από τη δεκαετία του 60. 60. Όταν χρησιμοποιείται. Αφού δεν είχες γεννηθεί το 60, πότε. Και εσύ όταν γεννήθηκε ο Χριστός. Ναι. Δεν είχες γεννηθεί, αλλά λες ότι γεννήθηκε ο Χριστούλης μας. Εντάξει, να κάνω. Όταν ο Παπαφλέσσας βαρούσε εκεί τα κανόνια, έλεγες ο Παπαφλέσσας μας. Παπαφλέσσας. Να ξέρω κι εγώ την ιστορία. Ξέρεις το 60, εντάξει. Το 60 λοιπόν ερχόταν ο Πετρόπουλος, ο προπονητής, έπαιζε πιερικός Παναθηναϊκός. Ναι. Εξυπηρετούσε τα συμφέροντα του Παναθηναϊκού. Έπαιρνε τους πιερικούς πέντε μέρες πριν το μάτς. Σου έλεγε σε καλό στην εθνική. Ναι. Ήταν και προπονητής της εθνικής και του Παναθηναϊκού. Εντάξει, δεν συμβαίνει πρώτη φορά αυτό. Ερχόταν ο Παναθηναϊκός, κόκαλο να πούμε. Η πιερική. Η πιερική. Α, ναι, αυτά δεν είναι ωραία. Δεν είναι ωραία πράγματα. Αυτά τα έργα τώρα. Λοιπόν, ναι. Ήταν ένα παίκταρο που έπαιζε στον ΠΑΟΚ οποιοδήποτε, στον Άρη. Δεν τον έπαιρνε. Δεν τον έπαιρνε. Έπρεπε να πάει στην εθνική να πάρει τη μίζα κτλ. Άστε τη βρώμα εθνική ναι, σα. Okay. Αυτά βρώμα... μπορεί να πάρτε... γινόντουσαν παλιά. Πάρτε τη βρώμα μπορεί εθνική. Τώρα να έχουν αναλάβει τη Μανατζαρέη. Πάρτε τη βρώμα εθνική ναι, το Μανατζαρέο σα. Και λέω Αναστασιάδη όμω δεν τα βλέπουμε αυτά τα πράγματα. Τι αγγελ... Εξού και η κλίση του Κολοβού, τι... του Μαυριά. Ναι. Ε, τι, δεν ακούμε μαζί. Έκανε να τα πάρει. Πώς τι εξού και η κλίση. Πώ δεν είχε. Ποιον έχει να πάρει. Άμα δεν να πάρει παίχτε. Ποιον να πάρει. Θα έφτιαχνε του Ολυμπιακού όλου. Σα κατέβαζε. Ποιον Ολυμπιακό, κανέναν Έλληνα. Όποιο θε να πάρει. Ολυμπιακός ο ποιον Έλληνα έχει. Το μπουχαλάκι έχει, το πήρε. Το πήρε το πάλι το άλλο. Ευτυχώς τον έβγαλε. Ναι. Ευτυχώς τον έβγαλε ναι. Θες. Άλλο, έχει παίχτες. Το Κουρμπέλι. Το Κουρμπέλι. Το Κουρμπέλι. Καλός ήταν ο Κουρμπέλι. Πολύ καλός. Μια χαρά ήταν ο Κουρμπέλι. Μέχρι που έπαιζε ο Κουρμπέλι. Σε... Μπορείς να μου πεις άστα, γιατί μπερδεύετε δύο πράγματα. Άστα, η Εθνική Ελλάδος όταν παίζει είναι Εθνική Ελλάδος και να μην την μπερδεύουμε με αυτό το προϊόν που έχουμε εντός συνόρων. Η Εθνική Ελλάδος είναι μια απάτη. Λες εσύ το. Λέω εγώ. Λες εσύ. Το Μανατζαρέο. Το Προέδρο της ΕΠΟ η οποία είναι βουτυγμένη στην αμαρτία. Γιατί πανηγυρίζατε το Γιούρο τότε. Να βγαίνατε τότε και να τα λέγατε. Τότε. Εγώ έβγαινα τότε. Κύριε Καφού, πανηγύρισε τα κόλ. Άστα ρε. Άστα, άστα. Έβγαινα τα τότε. Τα κόλ πανηγύρισε. Την έκραζα. Να, την έκραζα. Όταν ένας συνάδελφος εδώ φώναζε. Ποιος. Έπαιξε ξυλίκι εδώ. Θυμάσαι τι είχε γίνει. Ναι, ναι, ναι. Εγώ είμαι Πορτογαλία, δεν ήμουν εδώ. Ναι, αφήστε το παραμύθι. Ναι. Τη διώξατε από την Τούμπα. Τη διώξατε από την Τούμπα. Διώξατε την Τούμπα. Βρήκε τώρα τέτοια. Βγάλανε η θύρα 4. Η θύρα 4 βγάλανε ανακοίνωση. Οι Snakes του Όφη βγάλανε ανακοίνωση. Του Ολυμπιακού βγάλανε ανακοίνωση. Δεν την θέλω την εθνική. Είναι θύρα. Δεν μπορώ να βλέπω μια ομάδα να έχει μαύρους για Έλληνες. Ποιους μαύρους έχει? Μπατίστες, Ζέκες κτλ. Τι μαύροι είναι αυτοί? Δεν μπορώ να βλέπω. Γιατί είσαι ρατσιστής δηλαδή στους μαύρους? Δεν θες να τους έχουμε τι? Εφόσον δεν μπορείς να τη βλέπεις, σε νοιάζει ποιον έχω ρε φίλε. Δηλαδή θα με κάνεις κριτική, θα με ξεπατώνεις. Δεν μπορώ και να βλέπω. Θα το πες και κριτική. Δεν μπορώ να βλέπω Αντετοκούμπους. Δεν μπορείς να βλέπεις. Τι θες να βλέπεις? Θέλω να βλέπω. Τι θες, τον Παπαφλέσσα και τον Κανάρ και τον Καραϊσκάκη, αυτό θες να βλέπεις. Καλά, εσείς μάθατε και τις επαναστάσεις να τις κάνουν οι ξένοι. Ναι, ναι, τι θες να βλέπεις? Για πες μου. Τι θέλω να βλέπω? Καθαρό είμαι εθνική ομάδα. Τι καθαρό είμαι? Χωρίς να υπάρχει. Πες μου μια καθαρό είμαι. Να έρθει ο Αβραμ Παπαδόπουλο στον Άρη, ναι, να τον πάρει στην εθνική στον Άρη, ναι, μην περιμένει να τον πάρει ο Ολυμπιακός και να τον πάρει. Εδώ έχει δίκιο σε αυτό το κομμάτι. Στο έχω πει ότι η εθνική διαχρονικά αυτό κλείνει. Όχι να τρυπάτε τα σωματιάκια σας μέσω της εθνικής ομάδος. Ναι. Ναι, αλλά ο Άγγλος δεν θα το κάνει αυτό. Ο Άγγλος φώναξε σιώπη και τον Βαλεριάνο φώναξε. Άσε με ρε με τον Άγγελο. Άσε με. Πώς. Θυμηθήκατε τον Άγγελο τώρα. Αγγελάρα. Θυμηθήκατε τον Άγγελο, ρε βλαχοπαοξίδε σήμερα. Σκασμένο το βλέπω το ράπλε. Όλες οι καρδιές μας θες, όλα τα λεφτά, όλη η ψυχή εθνική Ελλάδος. Τι ομάδα είναι αυτός? Αυτός είναι Αριανός. Τι είναι? Αριανός. Αριανός είναι? Ναι, τι να κάνω. Την εθνική ομάδος. Ναι, γιατί ρε φίλε, το καταλαβαίνω. Άκουγα τον Βαραγιάννη, ναι, άκουγα τον Βαραγιάννη, χέρισε πέναντι εθνική, λες και δέχτηκε πέναντι ο Άρης. Εις βάρος σου. Η εθνική Ελλάδος πέρασε ένα πέναντι. Όπως σας συμφέρει τα... Ναι. Τι όπως μας συμφέρει. Τα πισινά σας. Ναι. Ναι, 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 τα πισινά μας. Άμα το πέναλτι αυτό το φάτε εις βάρος του ΠΑΟΚ με το Φορτούνι, ναι, θα έχουμε τα ματωμένα πρώτα σέλιδα. Τα ματωμένα, ναι. Είναι πέναλτι αυτό. Μούξινος. Τι μου ρε. Εσύ να το δίνες.
Άμα είναι βέβαια. Ε, τι, σε ρωτάω, θα το δει. Φυσικά αφού τον πάτησε. Α, τον πάτησε. Θα το δει. Δεν τον πάτησε. Ναι, τον βρίσκει. Τον βρίσκει. Τι απλά το ο Φορτούνης. Δεν τον πατάει. Τον πατάει το πόδι, ναι. Ο Φορτούνης το κάνει λίγο πιο εντυπωσιακό γιατί έχει κοντευτεί. Εγώ όμως έχω. Ναι. Η διαφορά με εμένα και με εσάς είναι η εξής. Για πες. Ότι άλλο αυτό το πάρει ο Φορτούνης μέσα στην Τούμπα. Πάλι πέναλτι θα πω. Και σωστά. Θα φωνάζετε εδώ. Σωστά. Και θα με φωνάζετε στα γραφεία. Έτσι, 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 η κόκκινη πέναλτι. Ήταν κόκκινη. Ποιος, φυσικά είναι κόκκινη. Φυσικά είναι κόκκινη. Μπράβο, ναι. Εκεί χάθηκε το παιχνίδι για εμάς τους Βόσνιους. Ήθελα να σκάσω μύτη χθες. Έπαιξα δύο μύτες σκόρα ρε φίλε. Εγώ το βάλα χει χθες. Είμαι και γκολ γκολ. Το βάλα χει και μας πλήρωσε. Okay. Τι να σε κάνω. Ναι, τι να κάνουμε τώρα. Λοιπόν, αλλά ρε φίλε, πού πας και παίζεις την ελαφριά φανέλα που είναι σαν πούπολο της Βοσνίας. Το ξέρεις τι έχουμε στα 15 μας παιχνίδια Βοσνία-Ελλάδα. Τα ξέρω, τα τι ξέρω. Έχουμε, τι έχουμε. Τα ξέρω. Τι έχουμε. Έχουμε μία ήττα μόνο. Ακριβώς. Αφού τα ξέρεις. Άμπραβο. Έχουμε μία ήττα σε 10 μας. Ποιος τζέκο. Ποιος πιάνεις. Ποιος τζέκο. Ποιος τζέκο. Χθες τον έζησαν χθες ο τζέκο. Ποιος κολάσινας. Ποιος κολάσινας. Ο Κούτρης. Και ποιος τσίμηρο. Με τον τσίμηρο παίζαμε. Ο οποίος ήταν πολύ καλός παρεπιπτόντος. Έτσι. Με τον τσίμηρο παίζαμε. Τον είχαμε εδώ πέρα και τον έκραζες. Που θέλει να κάνει να πάει στο Βαζαβαζί. Δεν έλεγες κι αυτός. Να βάλει λίγο. Όχι, ο Τσίμερ να μην πάει στο Βαζαβαζίδι. Λοιπόν, το τρολάρισμα βέβαια με τον Άγγελο και το Σκουφί είναι αυτό το οποίο έχει κυριαρχήσει στα social media. Μην βγει κανένα αγωνιστικά. Όχι, παοξή. Αν ήσασταν μάγκε, να βγαίνατε κόντρα στη θύρα 4 και να λέγατε. Τι λέτε, ρε παλιό παιδά. Πώς τα μπερδεύει όλα. Τι λέτε, ρε παλιό παιδά. Εθνική ομάδα μα. Ο κόσμο δεν αγαπάει την εθνική Ελλάδο. Όσο έχει τον Άγγελο θα είναι καθαρή. Η εθνική βρωμιάρα των Αθηνών. Γιατί τι έχουμε καθαρό σε αυτή τη χώρα. Με του προέδρου να πούμε. Τι έχουμε καθαρό σε αυτή τη χώρα. Παίζουμε ένα πράγμα. Μες στην αλήθεια. Ναι, παίζουμε ένα πράγμα που έχουμε καθαρό. Τη θρησκεία μα. Παίζουμε ένα πράγμα που έχουμε καθαρό σε αυτή τη χώρα. Τη θρησκεία μα. Τουλάστρελα τώρα. Γελά. Το Άγιο Νόρο. Το Άγιο Νόρο. Το Ζήπο. Το Άγιο Νόρο. Το Πίκλε. Του πατέρε τη εκκλησία μα. Παίζουμε ένα πράγμα σε αυτή τη χώρα που είναι καθαρό. Τι ΣΥΡΙΖΑ. Ποιο ΣΥΡΙΖΑ. Εκλέψει ποτέ ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν κλέβει. Ναι. Έκλεψε ποτέ. Πού να, δεν ασχολούμαι. Επειδή η κόρη του Λοΐζου έφαγε τη σύνταξη. Εκεί η γιαγιά μου η Παρασκευή. Κόρη του Λοΐζου, ναι. Της γιαγιάς 5 χρόνια την ψήφισε τη σύνταξη. Τη μαμά τη. 5,5 χρόνια. Πού να ξέρει ο καημένος. Το έκανε κανένα. Οι άλλοι με τα τρελίκια την πήρανε και την βάλανε μέσα, ρε φίλε. Καλά την κάνω. Ε, τι καλά την κάνω. Προσωπόδια ήταν. Και τι για... έγινε, δεν είναι ψυχούλα είναι. Τι ψυχούλα είναι. Πώ πουλά τρελίκια. Εδώ οι Σύριοι, οι Άραβες κάτω στην παραλία Μαπάς έχουν στρώσει πλακό στο δοχείο και δεν την πιάσαμε. Γιατί να μην την πιάσαμε. Έλα ρε σηκώστε. Παρανομία δεν έκανε. Όχι. Τι όχι. Όχι. Τι. Να πιάσει όλους τους άλλους, πιάσει και τη γιαγιά μετά. Άμα θες. Δεν πιάσει μόνο τη γιαγιά. Ναι. Πιάσε όλους τους άλλους. Μετά το φίλο του κυρίου Ιβάν. Ποιος είναι φίλο του κυρίου Ιβάν. Τον κύριο Τσίπρα και τον κύριο Τσακαλώτα. Γιατί δεν είναι φίλος των άλλων νομίζεις. Αυτά στους φίλους σας του Σιριζέως, όχι σε μένα. Όχι σε μένα. Πώς το γυρίζει το κουμπί στα πολιτικά. Τι μπαγάσα είσαι. Αυτά να τα πείτε στους φίλους του κυρίου Ιβάν Σαββίδη. Ελαδάρα, λέ. Δεν με τα λες σε μένα αυτά. Ελαδάρα. Στους φίλους τους Τσίπρες και τους Τσακαλώτες, τους κολλητούς σας. Στο 2-0 λέει από το σφίξιμο της γροθιάς του, κόντυψε να πάθει τενοντίτιδα. Στο 2-2 είπε όχ και έπεσε για ύπνο ξανά στεναχωρημένος. Δώστε του άδεια, δεν το θέλει φέτος. Όλα του πάνε ανάποδα, λέει ο φρουρός μου. Έτσι. τελειώνουμε το μάτς στο 2-2. Παίζαμε μπάλα. Στο 2-2. Πόσο είναι ρε παιδιά. 2-0 η Βοσνία στο 15. Ωραία, λέω ότι έχω να ακούσω. Εννοείται στεναχωρήθηκε. Στεναχωρήθηκε. Εσύ. Θύρα 4 στεναχωρήθηκε. Δεν με ενδιαφέρει θύρα 4. Πώς κολλητά. Τα παιδιά, οπαδί. Εγώ είμαι Εθνική Ελλάδος εδώ. Τι είσαι. Εθνική Ελλάδος. Τατουάζ την έχω. Τατουάζ την έχω. Κάνει και τον Κιρτζίκη να τατουάζ. Τον Κιρτζίκη να τατουάζ. Κάνει και τον Καγκάτσι να τατουάζ. Κάνει και τον άλλο. Κάνει Κιρτζίκη, Πιλάβιο. Αυτοί είναι όλοι στοχοποιημένοι. Δεν του θέλουμε. Δεν του βρωμιάριδε τώρα όλου του βρωμιάριδε. Έχουμε βάλει στην ΕΠΟ τώρα τον καλό τον άνθρωπο. Ποιο. Που δεν κάνει τίποτα. Αυτό είναι. Δεν κάνει τίποτα. Αυτό είναι ικανό να μην κλέψει τίποτα. Και εννοείται ρε φίλε. Ψυχούλα. Κάθεται εκεί, δεν μιλάει, δεν λαλάει. Το χαζό κάθεται. Για κάνε λίγο. Κάνε και κλείνουμε με αυτό. Κλέψε ρε άνθρωπε λίγο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κύριε Κανελάκη, να βάλω το δάχτυλο στο μέλι. Έτσι. Ρε, κλέψε κάτι κι εσύ. Δεν θα πας, δεν θα πας φυλακή. Θα σε δώσουν ένα χρόνο φυλακή, 3 χρόνια αναστολή. Φάε, ρε. Ναι. Ρε, φάε, ρε κάτι. Έχουμε ψυχούλα στην ΕΠΟ. Ρε, εσύ, πρόεδρε. Ρε, πρόεδρε της ΕΠΟ. Κλέψε λίγο κι εσύ, ρε. Ψυχούλα. Δεν συνάδει. Δεν συνάδει, ρε, με την αρμοδιότητα. Ξέρεις τι έχουν κάνει προηγούμενοι εδώ. Ποιο να πάρουμε. Μη φοβάσαι, ρε. Ναι. Μη. Δεν θα πας φυλακή. Τις Κυριακές είναι καλό να κερδίζουμε, το λέμε συνέχεια, αλλά δεν ισχύει μόνο για το γήπεδο αυτή η ευχή. Να κερδίζουμε και σκληρό στο Ρίτζες Καζίνο Θεσσαλονίκη. Κάθε Κυριακή έχουμε Super Sunday κληρώσεις που μοιράζουν το λιγότερο 500 ευρώ μετρητά με τη μορφή jackpot από τις 4 έως και τις 11 το βραδάκι.
Και αν δεν βρεθεί νικητή, το ποσό μεγαλώνει κατευθείαν και πάει στην τελευταία κλήρωση. Το ποσό μπορεί να φτάσει 4.000 μετρητά και να φύγει κούκλο από το καζίνο. Όπως έβγαινε και η εθνική μας δες από τη Ζένιτσα, από το εξοχικό μας, από την Βοσνία, η οποία μας έχει κερδίσει μία φορά τα τελευταία 10 χρόνια. Διότι η φανέλα της είναι πολύ ελαφριά, Κωνσταντίνε. Ενώ τη Ελλάδα είναι βαριά. Άμα την απλώσω, βέβαια, γκρεμίζω και τη Βοσνία και την Ερζεγοβίνη μαζί. Ναι. Πρόσεξε, έχω πάρει γιούρο, φίλε. Γιούρο έχω πάρει. Τι πάρει. Η Αγγλία που ναι, την θέλουν ποδοσφαιρομάνα έχει πάρει γιούρο. Ναι. Απλά αυτή είναι έξυπνη. Ναι. Φτιάξαν το πρωτάθλημά του. Εμεί θέλουμε εδώ να βουτάμε στο μέλι. Όπω βουτούσε και στο βιντεάκι. Αυτό μα τρώει, ότι βουτάμε όλοι στο μέλι. Έλα τώρα την εθνική των Αθηνών. Δεν φορμιάρα, είναι εθνική Αθηνών. Μην την βάζει ταμπέλα. Είναι εθνική Ελλάδο με τον Άγγελο. Εθνική, δεν με ενδιαφέρει. Πες ό,τι θες. Θα σε κυνηγήσουν. Δεν με κυνηγάει καθόλου θύρα 4. Θύρα 4 μη. Εντάξει, ναι, ας το παραμύθι. Ναι. Και αυτά εδώ τα παράπονα για τα τερλίκια της γιαγιάς. Ναι. Του τσακαλώτο το φίλο του Ιβάν. Όχι τσακαλώτος, φίλος του Ιβάν. Ναι. Στο φίλο του Ιβάν. Σμαράγδα Μπασάκου, φίλε. Στο σύγχρονο φίλο Πάοκ Αμερική ναι, πήγανε και τον γλύφανε. Πάμε με τον Πάοκ ασχολείσαι, έτσι. Πήγανε και τον γλύφανε. Με τον Πάοκ πάλι ασχολείσαι, τεχνικέ. Με τον Πάοκ. Ναι, ναι. Λοιπόν, πάμε, λοιπόν, θα επιστρέψουμε και με Πάοκ. Δεν την θέλουμε. Έχουμε και γήπεδο να σχολιάσουμε. Η νέα σειρά Huawei P30 είναι διαθέσιμη για προπαραγγελία στα καταστήματα Wind και στο wind.gr. Εκδηλώστε λοιπόν το ενδιαφέρον σας για το Huawei P30 ή P30 Pro και προλάβετε το πριν την ημέρα του επίσημου λασαρίσματος που είναι 2 Τετάρτου. Πάρε λοιπόν δώρο και το νέο Huawei Watch GT αξίας 249 ευρώ. Ελάτε τώρα λοιπόν σε ένα κατάστημα Wind, εκδηλώστε το ενδιαφέρον σας και αποκτήστε το με έως 48 άτοκες δόσεις αλλά και ακόμα πιο οικονομικά με το πρόγραμμα Bring to Save. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Μετρόπολης ακούτε. Rap and cool μέχρι και τις 10 με καζαμπάκα πάντοτε Θανάση στα πλήκτρα. Σήμερα παγκόσμια μέρα Κωνσταντίνε θεάτρου. Ναι. Ποιους θεατρίνους ποδοσφαιριστές σου έρχονται. Τους πέντε πρώτους που σου έρχονται στο μυαλό. Παύλο Γκαρσία. Θεατρίνος ο Παύλο Γκαρσία. Ναι. Γιατί ρε φίλε. Ρε. Γιαννακόπουλος. Γιαννακόπουλος, ναι, αλλά ο Γκαρσία θα μου εξηγήσει μετά. Καραγκούνης. Καραγκούνης, ναι, εδώ δεν έχουμε. Γιαννακόπουλος. Καραγκούνης. Φορτούνης, δεν σου έρχεται. Όχι. Δεν σου έρχεται Φορτούνης, εντάξει, okay. Παναγιώτης Γιαννάκης. Παναγιώτης Γιαννάκης, ναι, συμφωνούμε για Γιαννάκη. Έχει okay, πολλούς. Ναι, πέντε. Θέλω άλλο. Είπες Γκαρσία και άλλον ένα θέλω. Έτσι, τους πρώτους πέντε που σου έρχονται στο μυαλό. Αναστόπουλος, δεν σου έρχεται στο μυαλό. Όχι. Όχι, Αναστόπουλος. Είναι φίλους, έχεις καλούς γι' αυτό. Γιατί. Πώς. Σεντερφορά. Εξτρεμάρα και σεντερφορά. Δεν έχεις βάλει καλούς γι' αυτό. Άλλος ο Μάικ Γαλάκος, δεν σου έρχεται. Τι ήταν ο Γαλάκος. Βουτυχτής, δεν ήταν. Καθόλου, μια χαρά. Καθόλου. Γιατρός έτσι λίγο. Ο Μάικ Γαλάκος λέει ήταν βουτυχτάρα μεγάλη. Έτσι λέει ο γιατρός. Ποιος γιατρός. Έξω που έχουμε. Ποιο γιατρό έχουμε έξω. Το φιλαράκι μας, ρε, που είναι που κρύβει χρόνια. Ο γιατρός, ρε, εισπράττωρα στην λεωφορεία. Ναι. Βουτυχτής ο Γαλάκος. Ναι. Θα θέλατε να είχατε Γαλάκο. Όχι, παιχτάρα. Δύσκολος και στα χαρτάκια που τα μαζεύω. Θα θέλατε να είχατε Γαλάκο. Άλλο βουτυχτή είπες, Γιαννακόπουλος. Αλεξανδρής, είναι βουτυχτής. Ο Μέγκης. Απατεώνας ποδοσφαιριστής. Μα τον έχεις και στους κακούς αυτό. Ωραίος σεντερφόρο. Ωραίος γκολτζής μέσα στις φάσεις. Μπουκαδόρος. Σεντερφοράρα. Αλλά ορισμός ναι, του θεατρίνου, έτσι. Έτσι. Ναι, ωραία. Για τους 4-5 συμφωνώ. Για τον Γκαρσία δεν συμφωνώ. Δεν συμφωνώ για τον Γκαρσία, ναι. Γιατί πούλησε, τι θεατρίνος. Σε πούλησε Παοξιδηλίκη εδώ για να έχει δουλειά. Να δεν με πούλησε Παοξιδηλίκη, φίλε. Το ένιωθε αυτό το πράγμα που έκανε. Αλλιώς θα έφευγε. Θα σηκωνόταν και θα έφευγε πήγαινε αλλού. Αγάπησε την πόλη, αγάπησε τον Πάοκ, αγάπησε τον κόσμο και αυτό είναι εδώ πέρα. Αγάπησε τη μάπα του. Τη μάπα του αγάπησε. Θεατρίνος τον έβαλε. Σε το αγάπησε τον Γκαρσία. Τι πράγμα είσαι. Και Παγκόσμια μέρα ουίσκι, Διεθνής μέρα ουίσκι. Ο κόκκινος τότε θα. Χρόνια πολλά στον κόκκινο. Γιατί ρε, εσύ ο κόκκινος. Το μυαλό του έχει σαλέψει, έχει σαλτάρει. Γιατί ρε, μια χαρά ο Γρηγόρης. Τόσες μπόμπες έχει εκεί να πούμε στα μπαρ που πήγαινε όταν ήταν μικρό. Καλά, τώρα και εμείς έχουμε πιει. Δεν έχει φύγει καμιά μπόμπα. Τι να πιω εγώ. Εγώ πιει κάτι ξεγυρισμένε, αλλά μετά το έκοψα. Στα μαγαζιά εγώ δεν έπαινα ουίσκι. Τι έπαινε, αγόρι μου, χυμό. Σόδα, χυμό. Άντε κάνα κόκκινο κρασί να κόκκινο κρασάκι. Από το ανοίξει εκείνη την ώρα. Μ' αρέσει, Κωνσταντίνε. Προσέχει ρε κουφάλα. Γι' αυτό δείχνει 45 στα φίλε, ναι. Γι' αυτό, επειδή προσέξει, δεν έχει πει ποτέ μπόμπα στη ζωή σου. Μία μπομπίτσα. Όχι. Ούτε πιτσίρικο δεν σε. Όχι, δεν πήγαινα, ρε. Δεν πήγαινε. Κάτι σάρκε μάτι σάρκε. Δεν, δεν, τέτοια τίποτα. Δεν έπεινα. Α, είσαι άνευ μπομπιδίου μέσα. Πήγαινα σε μαγαζιά ναι, ή μύριζα. Ναι. Καταλάβαινα εγώ που δεν είμαι πότη. Ναι, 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 ναι. Γιατί έχω γευστική αυτή η μεγάλη. Εντάξει, εσύ το ναι, μεγάλη. Είσαι. Μπορώ να δω το χαλασμένο κρέα. Πώ και δεν έχει αυτού που μυρίζουν τα κρασιά. Τι. Να κάνει ένα 1000 ευρώ. Δεν είναι καλό αυτό. Δηλαδή τι, δεν καταλαβαίνω γάμα βρωμάει το ποτσιά πιο πόμπα. Άμα θέλω ουίσκι, παίρνω το καλύτερο. Ναι. Κάθομαι σπίτι μου και πίνω ένα ποτήρι να πούμε. Μ' αρέσει. Ή πάω, ξέρω εγώ, βράδυ να πιω μόνος μου. Ξέρω, δεν θέλω παρέα για να δεν θες παρέα. Ναι, μα εσύ και το ουίσκι. Φτάνει. Όχι, το ουίσκι δεν ναι, θέλω. Ναι, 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 ναι. Παρέα, άμα θέλω, πέω χωρίς ουίσκι.
Σωστά, εκεί δεν χρειάζεται. Σε όλο τον κόσμο γουστάρουν πρώτα την εθνική τους. Αυτή είναι. Τώρα θα το διαβάσω μήνα και κάνω ένα σχολιασμό για να πάμε και στα δικά μας. Γιατί έχουμε θέματα και στον ΠΑΟ και στον Άρη και στον Ηρακλή. Σε όλο τον κόσμο. Δεν είσαι μόνο η πόλη αυτή και ομάδες Ολυμπιακού. Α, στον Ηρακλή να πεθάνει. Γιατί να τον αφήσω, ρε φίλε. Ο Ηρακλή εδώ στην πόλη μας. Αλλά θα πάμε και στο αφού κάνουμε. Κάτσε, δεν πάμε κάθε μέρα στην Αθήνα. Δεν διαβάζουμε τον τύπο, δεν σχολιάζουμε. Μισό. Σε όλο τον κόσμο γουστάρουν πρώτα την εθνική τους. Ναι. Μετά τις ομάδες τους. Αλλά δυστυχώς εδώ στην Ελλάδα είμαστε μόνο παδί της νίκης, καλή εκπομπή, βαριές φανέλες του Μετρόπολης. Αυτή είναι η αλήθεια. Σε όλο τον κόσμο η εθνική είναι κάτι διαφορετικό, είναι κάτι που δεν αγγίζεται, δεν πιάνεται, είναι κάτι ιερό. Και μετά έχουν τις ομάδες. Μπορεί να σκοτώνονται για τις ομάδες. Αλλά όταν παίζει η εθνική τους, γίνεται χαμός. Και σύμφωνα με τη δικιά σου λογική για τους μαύρους, τότε τη Γαλλία γιατί να αποθέουν στο καλοκαίρι, ρε, που είναι πίτα στους μαύρους. Που πήρε το τέτοιο, πίτα στους μόνο μαύρους. Και δεν είναι Γάλλοι, είναι Αφρικανοί μισοί. Δεν πάψαν οι εθνικές ομάδες στον κόσμο να είναι εθνικές ομάδες. Ναι. Ο μαύρος παίζει στην Εθνική Γερμανίας. Ναι. Ο Ξανθός παίζει στην Αφρική. Ναι. Στην Ελβετία παίζουν Αλβανοί, Κοσοβάροι, Βόσνοι, Ερζεγοβίνοι. Ναι, ναι, ναι. Αυτό το πέρασαν μέσα από το ποδόσφαιρο για να μην υπάρχουν, να πούμε παγκοσμίως, εθνικές ταυτότητες. Το κατάλαβες. Σου φέρε τον Αλβανό, σήκωσε τα βάρη, πήγαν τα φάρμακα, τους πιάσανε μετά να πούμε. Ναι, έκανα γύρισμα. Ναι. Στηρίζουμε Κωστήρα Αυτόπουλο με το. Καλά, μέσα σε καρδιά. Κοιτάξτε, φίλε, εγώ είμαι 17-18 χρόνια στο Μετρόπολης. Ναι. Θα μου πει κάνει ένα γύρισμα για το, για το Μείτε, ρε, φίλε. Να το πω, δώσε με έξτρα λεφτά. Όχι, ρε. Άμα φίλε, τι είμαστε εμείς, τίποτα τυποτένιοι. Άμα με πει όμως ο άλλος, έχω μια επιχείρηση. Άλλο αυτό. Θα του φάω το λαρίκι. Άλλο αυτό. Άλλο αυτό. Αλλά η διαφήμιση, παιδιά, μείνεται. Θα κάνει πάταγο, έτσι. Φανταστείτε τον Κωστή μέσα σε ένα καροτσάκι σούπερ μάρκετ μόνο. Θα γίνει χαμός. Λοιπόν, για το νέο μεγάλο διαγωνισμό του Μετρόπολης που έρχεται. Άστα, το λέμε παραπάνω. Κανκάγες απάνω. Πώς είπες? Κανκάγες. Κανκάγες. Άσε την εθνική και ρώτα, λέει τον Κωστή, θα την αφήσω τον εθνική, αλλά έχουμε λάθος νοοτροπία. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Ρώτα τον Κωστή. Εσύ δεν μπορούμε να αισθανθούμε σαν όπως θέλουμε. Να αισθανθεί. Θα με πει εμένα πώς θα αισθανθώ για τη βρωμοεθνική ομάδα. Γιατί ρε φίλε. Την γουστάρω. Ναι, εσύ δεν την γουστάρεις. Δεν την γουστάρω γιατί. Άλλοι τόσοι που την γουστάρουν. Γιατί ξέρω πώς λειτουργήσε εναντίον των σωματείων σας. Απρόσωπα. Ακούω. Απρόσωπα. Όχι εθνική. Τα πρόσωπα φτιάχνουν τα πάντα. Όχι. Εθνική είναι κάτι ξεχωριστό. Είναι εθνική, είναι σημαία μας, είναι το σύμβολο, είναι πατρίδα μας. Οι προπονητές της εθνικής σας ομάδος ερχόταν όταν θέλουν να σας τρυπήσουν. Παλιά, δεκαετία 60 που λέει. 60-70, βγάζω τον Παναγούλια από μέσα. Παναγούλιας. Βγάλε και τώρα την εθνική με τον, τον Άγγελο. Βγάζω τον Ρεχάγγελ από μέσα. Βγάλε και τον Άγγελο τώρα. Βγάζω και τον Άγγελο. Και αυτό και θα πάει καλά εθνική. Πρόσεξε τώρα στον τυπο. Ήθελε να περάσει ο Ολυμπιακός, ξέρω εγώ, από το Χαριλάου. Ή ο Παναθηναϊκός από τα Πατρόφια. Δεν τη λέγω, μαζί σου. Σα πιάνα στα ξενοδοχεία και μου και θα σε πάρω κάτω το ψιστήρι κτλ. Μόνο που σε μίλαγε. Ναι. Μόνο που σε μίλαγε ο Πετρόπουλος. Μόνο που σου έλεγε αγόρι μου θα σε πάρω εγώ στον Παναθηναϊκό. Μόνο που σε μίλαγε. Μόνος το είπες. Από ο Πετρόπουλος. Ναι. Δεν είναι εθνική ο Πετρόπουλος. Ο Πετρόπουλος ήταν στην εθνική. Ήταν ένα όργανο της εθνικής. Ο Παπαποστόλου ήταν στην εθνική. Ναι, ναι. Να μην λέω ονόματα, φύγανε από τη ζωή. Άρα λες ότι κάποια πρόσωπα έκαναν πολύ κακό στο image και στο προφίλ της εθνικής. Όχι, όχι ρε. Ποιος την κάνει έρωτα την εθνική ρε. Άλλο σου λέω εγώ. Ερχόταν να παίξει ο ΠΑΟΚ με τον Ολυμπιακό. Σε πιάνανε στα ποδητήρια στο ξενοδοχείο. Θα σε βάλω στην εθνική, θα σε βάλω στη δουλειά, θα σε κάνω, θα σε ράνω. Δηλαδή, σε χρησιμοποιούσαν την εθνική εναντίον των σωματείων σας. Βόδια! Η εθνική που φταίει ως Ελλάδα. Βρε βόδια παοξίδες. Μπράβο στη θύρα 4 που δεν είναι βόδια σαν και εσάς, που δεν τη θέλει στην Τούμπα. Εκεί δηλαδή έχω διαφωνίες με τους οργανωμένους πολλές. Σε αυτό το κομμάτι είμαι υπέρ τους. Ωραία. Μπερδεύεις πράγματα. Παρακαλώ. Μπερδεύεις τα πρόσωπα με την εθνική Ελλάδος. Τα έχω λύσει τα κορδόνια. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Τα παντοφλέφορα, τα έχω λύσει. Τι είναι αυτό το παπούτσι μου. Έχει τέτοιο παπούτσι. Δεν σε είχα προσέξει. Είδαμε ότι η φανέλα και την μπλούζα την ωραιοτάτη κατά τα άλλα φόρμα σήμερα τη μάχη. Είδε φόρμα με τι ανάλογο παπούτσι έχω. Χάρηκα πολύ. Και η κάλτσα όλα τα λεφτά. Το φτιάχνω μόδα εγώ αυτό τώρα. Μα θέλω. Κάτσε σε βγάλω αυτό να φύγω. Περίμενε λίγο ψυχούλα. Έλα λίγο κουμπάρα γούρα. Θα γίνει fashion icon, θα γίνει αγόρι μου. Κατσούλα. Έλα, έλα, έλα. Λοιπόν, σε λίγο θα την ανεβάσω. Έλα, Κωστή μου. Αυτά είναι. Έχει δει τέτοιο παπούτσι. Όχι, θα το δείτε σε λίγο, παιδιά. Λοιπόν, ας την εθνική, να θα την αφήσουμε τώρα. Ας την αναπάει στο διάλογο. Αν μαλώσει ο Αλέφαντος με τον Πολάκη, ποιο θα είναι το αποτέλεσμα? Θα τον πλακώσει τον Πολάκη. Θα φάει μάπες. Στα 80 το έτσι όπως είναι τώρα. Αφού κρατιέται, κάνει γυμναστική, box, τρέχει, κάνει. Ο Πολάκης, σαν όλους τους μεγαλόσωμους άντρες, αν δεν είναι γυμνασμένος, δηλαδή. Ο Πολάκης έχει 120 σφιγμούς το λεπτό. Θα πάει να μαλώσει. Δεν ξέρει να μαλώσει.
Το πιο εύκολο να γκρεμίσει ένα τέτοιο βόδι αν δεν ξέρει πολεμικές τέχνες. Ναι, μπορεί να ξέρει, να μην το γνωρίζουμε. Δεν έχει ιδέα. Δεν έχει ιδέα, δεν έχει ιδέα. Δεν έχει ιδέα. Κρασί, τσιγάρο. Και πάει με τον όγκο, ναι. Πάει με τον όγκο να πουλήσει. Μερικοί μασάνε όταν βλέπουν τον όγκο. Ναι. Όγκο. Ναι. Εμένα μου ήρθε ένα όμω με MMA, ο Γκώδη, ο οποίο ήξερε. Ναι. Λέω φίλε, δεν τσακώνομαι. Τρελό είσαι, έξυπνο είσαι. Άμα δω ένα μπολάκι, θα το κατεβάσω. 100%. Καλημέρα, παιδιά, λέμε. Κούλα μα πει λίγο το κουμπαράκι σου για αυτό που έλεγε πριν μια εβδομάδα ότι οι παοξίδε πήγαν στο Αγρίνιο και δεν πλήρωναν και άλλα τέτοια που έλεγε. Τώρα τι έγινε να πει που βγήκε χθε ο παδό του Πάου και είπε τι έγινε. Τι έγινε. Δεν το άκουσα εγώ, δεν ξέρω τι έγινε. Μα ήταν ένα. Μα εξιστόρισε το τι έγινε στο Αγρίνιο. Διάξεσαι, στο Αγρίνιο. Ναι. Αυτοί οι Μάου Μάου. Ποιοι? Οι Αγρινιώτε. Α, οι Αγρινιώτε ναι. Μάου Μάου. Μάλιστα, όλοι Μάου Μάου. Ήταν ένα παοξή ναι. Καθώ πρέπει. Ωραίο. Δεν ήταν σαν του δικού μα, καρδίμαλο. Ναι. Ξέρω που την πέφτουν. Παντού υπάρχουν οι καλοί και οι κακοί. Ωραία. Δεν είναι σχέση να είναι πάω. 46-47 χρονών, ο γιο του 19 χρονών, είμαστε από το Αγρίνιο και είμαστε Πάοκ. Ωραία. Ωραία. So what, ναι. Πήγε στο καφενείο, ναι. Μαζεύτηκαν 4-5, εκεί τρελαίνομαι εγώ. Ναι. Δηλαδή εμένα. Με τη μάζα, κάνουν να κες. Ναι. Εγώ αν φάω ξύλο από μάζα, ναι. Του καθαρίσω ένα-ένα μετά. Ναι. Αν με δίνει ένα. Πάνισερ. Ναι. Επιστροφή και του καθαρίζει ένα-ένα. Αν με βαρέσει ένα και πλακωθώ και με πλακώσει. Γεια σα. Γεια σα. Θα πάρω πιο και καφέ και τα λοιπά και πω μαλώσαμε τελείω. Έχει γίνει τέτοια. Και μπράβο σου. Άμα okay, ναι. Έρθουν τώρα καμιά δεκαριά, με ορμήξουνε. Ένα-ένα θα του ψάχνει μάνε του. Ναι, κατάλαβε. Ναι. Αυτό δεν είναι αντριλίκη που έγινε στο Αγρίνιο. Ναι. Πήγα το φουκαρά τον Παοξή, τον καθώ πρέπει, ήταν και ο γιο του εκεί, του απειλούσε κτλ. Επειδή είναι Παοξ στο Αγρίνιο. Ναι. Δηλαδή να είμαι εγώ στο 47 μου, να πω με απειλείτε. Παίρνω και εγώ τρία γουρούνια. Και έρχομαι και σα κάνω μαγιά και μα τώρα έτσι. Τζάμπα λύσουμε... μαγιά βέβαια αυτό, έτσι. Ναι, μαγιά. Δηλαδή τώρα τι θα γίνει, έτσι θα το λύσουμε το θέμα. Γίνονται αυτά. Κωνσταντίνε, και τα κάνουν όλα... ναι. Όλοι οι οπαδοί όλων των ομάδων. Α, μπράβο. Εδώ τώρα το πες. Παντού υπάρχουν οι καλοί και οι κακοί σε όλα τα πράγματα τη ζωή όμω. Απλά ναι. Αυτό το πράγμα μην το κάνετε. Ποιοι να μην το κάνουν. Γενικά να πηγαίνετε πέντε να κβαλάτε έναν. Είναι γιατί αυτό ο ένα μετά. Άμα είναι τρελό. Άμα είναι τρελό. Θα γίνει πάνιση. Και λογικό να είναι, θα φοβάστε το λογικό. Ο λογικός όταν τρελαθεί γίνεται χειρότερος. Γίνεται χειρότερος. Έτσι, έτσι. Ξεχάσατε ρε παιδιά το Σαραβάκο λέει για βουτυχτή μεγάλος. Όπως και ο Ντέμις Νικολαίδης μεγάλος βουτυχτής. Κοίταξε. Ναι. Και ο Ντέμις και ο Σαραβάκος ήταν βουτυχτές αλλά ήταν και μεγάλοι παιχταράδες έτσι. 100%. Και... top level ήταν για Ελλάδα. Ναι. Ο Ντέμις εμένα ήταν ο αγαπημένος μου παίχτης έτσι. Εγώ μετράω, ξέρεις και τους ποδοσφαιριστές όταν σταματήσουν την μπάλα. Τι κάνουνε? Ναι, το βίο και την πολιτεία τους. Είδα τον Σαραβάκο στα 58 του. Fit. Σαν τριαντάρης. Ναι, ναι, ναι. Και βλέπω και τον Ντέμι, έγινε σαν αρκούδα. Ναι. Δεν μπορεί να μιλήσει σαν τη Σωτηρία Μπέλου. Πρίστηκε. Τα μάτια πρισμένα κτλ. Κακές διατροφές. Άρα βάζεις πιο ψηλά τον Σαραβάκο. 100%. Άρχοντας. Τέτοια κάνει λίγο και τρελαίνει στο Βαραγιάννη, από τα ξημερώματα κλαίει. Καλημέρα στην Έλλη, καλημέρα στον Μπάμπη, τον φίλο μας τον Σιώπη. Πες στον φίλο μου τον Ραπ, μέσηλε μήνυμα Κολοβός και του στέλνει τα φιλιά. Χθες η Παναγιά ήταν όντως με την Ελλάδα που έλεγε ο Άγγελος. Καλημέρα παιδιά, Νίκο Κώστα από τον Αρτέμιο. Το μάτς το έκασε ο Χαφ. Θες να μιλήσουμε λίγο για το μάτς πολύ ωραία. Το μάτς το έκασε ο Χαφ που πάει και κάνει ανανόηση σαν τον Μπάσα να πούμε. Ο Πιάνιτς. Ίδια ιστορία ο Πιάνιτς. Εγώ τον πέταγα από την εθνική έξω. Εχθάρα μεγάλη φίλη. Έξω! Ο Πιάνιτς είναι βεντέτα στη Βοσνία. Δεν είναι τυχαίο. Το Πιάνιτς. Δεν είναι ο Βίτσκα και ο Μπάτσιτς. Είναι ο Πιάνιτς και ο Τζέκο. Ένα μπερντάκι στα ποδητήρια. Δεν μπορούν να τον πειράξουν πια. Δεν μπορούν να τον πειράξουν. Δεν μπορούν. Είναι πέτσι Ιουβέντους. Τον είδε στο προπονητή τη Βοσνία. Άμα τον κλειδώσει τον Πιάνιτς στα ποδητήρια. Βρεγουρούνι, γαϊδούρι είναι αυτό. Άσε τον Πιάνιτς. Θα του πει. Ο Πιάνιτς παίζει στη Ιουβέντους. Δεν μπορεί να τον αγγίξει κανένα. Τον έχουν ανάγκη. Έτσι να σου πω πολύ απλά το καταλαβαίνει τι σου λέω. Είναι για αυτούς ζωντανή διαφήμιση. Δυο χαστούκια στα ποδητήρια. Εκείνο το γομάρι να πούμε προπονητής. Ο Τζέκο δεν ακούμπησε και αυτό, το μηδενίσαμε. Ο Τζέκο, ό,τι έκανε ο Βίτσκα στο ξεκίνημα. Λάθος στήσιμο του Άγγελου, να τα λέμε όλα. Τα διόρθωσε όμως ευτυχώς όπως έκανε πάντα στις ομάδες του. Τι διόρθωσε δηλαδή. Το κέντρο έβαλε επιτέλους εξτρέμ που δεν είχε. Παίζαμε χωρίς εξτρέμ. Ένα ολόκληρο μήχρονο. Ακίνδυνη. Ο Άγγελος το μεγαλύτερο λάθος που έκανε στο χθεσινό παιχνίδι είναι που άφησε 82 λεπτά. Το δόνι σε μικρούς χώρους. Και δεν έβαλε ένα φτιάχνει. Και δεν έβαλε τον κουλούρι. Απ' την αρχή να πετάξει το δόνι πιο πίσω. Άμα θέλει να μιλήσουμε για μπάλα. Δεξιά, ναι, ναι, να δημιουργήσει ρήγματα, να του πάρει και το μάτς. Σωστό. Τέλειωσε. Εκεί ήταν το λάθος του Άγγελου. Κατά τα άλλα την άμυνα. Ενώ την πρόσεξε πάρα πολύ, την πάτησε από ατομικά λάθη. Mm-hmm. Δηλαδή, ο Αναστασιάδης σε αυτό το παιχνίδι έκανε ό,τι καλύτερο μπορούσε στο αμυντικό κομμάτι. Να πω ότι η ομάδα του δεν είχε να κλέψει μάτς, δεν είχε ταχύτητα. Δεν υπήρχε ταχύτητα στην ομάδα του. Χωρίς άκρα παίζαμε. Ναι. Με τρεις πέντε σύντομα. Με τον Κούτρι και τον Μπακάκι.
με τον Κούντρι και τον Μπακάκι να φεύγουν βολίδα κτλ. Καλή και δύο. Ο προπονητής της αντιπάλου δεν χτύπησε από τις πλευρές που υπήρχαν τα κενά, να πούμε εκεί. Δηλαδή τα κενά που υπήρχαν. Ανέβαινε ο Μπακάκης με τον Κούντρι, με έναν ιστόπερ, ανέβαινε και ο Κουρμπέλης, δύο αργοί ιστόπερ, και έπρεπε να χτυπήσει εκεί. Δεν χτύπησε με τη μεγάλη την παλιά. Έκαναν και αυτός λάθη, να πούμε. Δεν έκανε μόνο Αναστασία. Εγώ να πω ότι με ξέρεις οι δύο-τρεις παίχτες, οι Βοσνίοι δεν είναι κατέμα. Δηλαδή ο Βίτσκα, ο Πιάνης, ο Τζέκο είναι τρεις-τέσσερις παίχτες. Και ο Τσίμερο του καλός δεν είναι κατέμα να μάν. Και ο Τσίμερο είναι ο Ζέκα της Βοσνίας. Ακριβώς. Εντάξει. Ακριβώς. Λίγο μπορεί να πεις ότι στο επιθετικό κομμάτι είναι ένα κλικ λίγο. Ένα μικρό κλικ παραπάνω, να πούμε. Δεν είναι... Τον θέλει η Νάπολη τον Τσίμερο, ναι. Έτσι. Για χαμάλι. Τον θέλει η Νάπολη για χαμάλι. Και μεγάλη. Μάλιστα έκανε πρώτες 15 εκατομμύρια μεγάλη. Είναι μεγάλη. Μα δεν παίζει αυτός βασικός εκεί. Σε Σταντάρ. Δεν παίζει πολλά μα. Ο Τσιμιρότης. Πόσα μα έκανε ο Τσιμιρότης. Πάνω από 20. Δεν νομίζω. Δεν νομίζει. Γιατί με το Μάτζιο που μίλησα χθες ναι. Και λέω τι γίνεται με Μάτζιο με τη Σταντάρ. Πρέπει, λέει, πρέπει να έχει και πρόβλημα. Παίζει λίγα μα. Δεν ξέρω αν είναι πρόβλημα ή να παίξω. Αλλά ο Τσιμιρότης δεν έχει πολλά μα. Τη Σταντάρ λίγα. Τον θέλει η Νάπολη 15 εκατομμύρια. Θέλει ένα χαμάλι. Εκεί να τρέχει. Χαμάλι πολυτελεία. Λοιπόν, αφήνουμε τέτοιοι. Βέβαια χρειάζονται. Και όσοι ρωτάνε γιατί δεν έπαιξε ο Σιώπης, δεν μπορεί να παίξουν δύο χαμάλιδες τόσο πολύ. Θα παίξει ο Ζέκα. Δεν μπορεί, δηλαδή το Σιώπη θα βάλει ο Αναστασιάδης ή το Ζέκα. Δεν μπορεί να βάλει δύο χαμαλούκες να τρέχουν εκεί πέρα. Δεν γίνεται. Πάντως ο Κουρμπέλης ήταν για τα σκουπίδια, να πούμε. Δες άρεσε. Τρώει κάρτα σε αντεπίθεση τώρα με τον Τζέκο. Άσε καημένε τώρα. Δες άρεσε ο Κουρμπέλης. Άσε καημένε τώρα. Πάρ τον Μπουζούκι εκεί πέρα. Βάλ τον Σουζαβατσίδη κάτω νάτρα. Ας τον Κουρμπέλη τώρα που θέλεις να πάρεις τον Κουρμπέλη. Ο Αποστολόπουλος τώρα ο μάναζερ. Αποστολόπουλος. Κάτσε λίγο. 36 συμμετοχές έχει παίξει και έχει βάλει τα πνευμόνια, το έχει βάλει ο Τσίμιρο φέτος. 28 στο πρωτάθλημα, 5 Europa League, κύπελο. Φέτος. Ναι. Γεμάτος είναι. Ο Σιζίνγκα, πιο γεμάτος δεν γίνεται. Ο Μάτζιος με εντάξει, δε... μπορεί κάτι να του φύγει το του παιδί. Του κάτι να. Έχει πολύ γεμάτη σεζόν. Εντάξει, λοιπόν, μ' άρεσε ο Τσίμιρο. Χαμαλάκος. Χαμαλάκος πολυτελείας. Το λες ποιοτικό χαμάλι. Ναι. Σαν ναι. Και αυτές που τους βάζεις παπιόν και στα. Μπάκλερ. Ναι. Σερβίρουν ευγενικά. Ευγενή. Σαμπάνια σου. Σας παρακαλώ, ναι, από ναι, πάνω σου. Ναι. Σε βάζει το ποτήρι, ντρέπεσαι εσύ να πούμε και τέτοια. Ναι. Πες να βγάλει, λέει ο Κωστής, φανέλα της City. Σε παρακαλώ, λέει. Στο είπα και στο γηπεδάκι χθες. Α, ναι, που παίζαμε μπαλίτσα. Κοίτα, πριν δύο μήνες, ναι. Δυόμιση, το λέω το γουρουνομούρι. Ναι. Λέω γουρουνά. Έτσι όπως παίζει. Ποιος είναι ο. Ποιος είναι ο γουρουνά στο μεσημέρι. Του λέω γουρουνά. Νομίζω ότι η Λίβερπουλ με το στυλ παιχνίδιου που παίζει, το μονόπλευρο, μονοδιάστατο και με αυτό το πρέσβη. Θα κλατάρει κιόλας. Θα κλατάρει, ότι γιατί βλέπω και έχει και μεγάλες βλέψεις και στο Champions League. Θα. Ρε εσύ του λέω, City είναι η καλύτερη ομάδα στον κόσμο, του λέω. Και από την Μπαρτσελόνα, ναι, λέω και από την Μπαρτσελόνα. Γιατί η Μπαρτσελόνα στηρίζεται σε ένα άτομο, ενώ η City είναι σύνολο, του λέω. Ναι. Και έχει ένα δισεκατομμύριο μπάτζετ τη City. Ναι. Όχι ότι η Λίβερπουλ πάει πίσω, βέβαια, και αυτή είναι να δει. Λοιπόν, αφήνουμε εθνική. Για ποια θες να δεις εσύ. Ποια θέλω. Δηλαδή... Και τις δύο, μ' αρέσουν, τις βλέπω και τις δύο. Σ' αρέσει. Κάθε μία έχει να δώσει το. Εμένα μου αρέσει η City. City. Καλά, αφού είσαι Manchester City, να το βλέπω. Ναι. Με τη φανέλα, ναι. Τη φορμούλα, στη σένια. Θα το βγάλουμε παπούτσι. Το παπούτσι είναι όλα τα λεφτά, ρε φίλε. Σ' αρέσει. Πού το βρήκε, πού το οικονόμησα το παπούτσι. Αυτό με το πάσαρε μία. Τζάπα το έδωσε. Όχι, ρε. Μια πολίτρια, να πούμε, στη Μητροπόλε που ήταν. Σούκλει το ματάκι, χαμογέλασε. Αυτό το παπούτσι είναι φανταστικό, σα ταιριάζει. Φανταστικό αυτό το παπούτσι. Σ' αρέσει. Καλά, δεν κόβω φλέβε, αλλά. Τώρα μην γίνουμε αγενείς πρωί-πρωί. Ναι. Λοιπόν, πάμε λίγο στα του ΠΑΟΚ. Το πιο σύγχρονο γήπεδο που θα υπάρχει στην Ελλάδα, ναι. Βγαίνουν σιγά-σιγά. Μέχρι τέλος του Δεκέμβρη, τέλος του έτους, θα έχουν εκδοθεί η οικονομική άδεια για να γκρεμιστεί και να ξεκινήσει η Τούμπα. Δεν προλαβαίνετε να πάτε του χρόνου στο Καφτατζόγλιο. Πώς δεν πάμε, γιατί. Δεν πάτε. Στο δεύτερο μισό. Δεν πάτε. Δεν πάμε. 100 εκατομμύρια θα είναι το κόστος. Ναι. Αυτού του γηπέδου. Πόσα θα δώσει η Πατουλίδου με τον Τζίζι Κώστα. Δεν ξέρω. Πάντως λιγότερα. Υπογειοποίηση, δεν λιγότερα από ό,τι πήρε η ΑΕΚ τη Γενική Γραμματεία. Και πολύ λιγότερα από όσα πήρε ο Ολυμπιακός για να φτιάξει το Καρασκάκης. Με ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Ο Ολυμπιακός χρωστάει στη Eurobank. Δεν έχει δώσει φράγκο. Με αυτό λέμε. Εδώ μαλώνει ο Κόκαλης με τον Μπουρτόταυρο. Γιατί ποιο χρωστάει. Ο Μπουρτόταυρο. Κατάλαβε. Ο Μπουρτόταυρο θέλει να γίνει τώρα διαχωρισμό να το πάρει έτσι. Πολύ ενδιαφέρον θέμα προ συζήτηση και εδώ θέλω να κάνουμε να το αναλύσουμε. Τα θέλω του Ευθύμη Κουλούρη έχουμε σήμερα. Για την επιστροφή του. Ο Κουλούρης λέει: εγώ έρχομαι, ναι. Αλλά έρχομαι για να παίξω, όχι για να είμαι αλλαγή του, ξέρεις, του Τσούμπα Ακβομ. Που έχει την όπιση τον γκολφ. Κανονικά την που, έχει. Στην, πίσω. Στην πρώτη. Ναι, ναι, πίσω, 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 κάτω. Πάρε το γκολφ. Ναι. Αυτά μπροστά με σηκωτήτα έχουν τα όπελ συνήθως. Μπροστά. Λοιπόν, τώρα που θα βγεις έξω, ναι. Γράψε πάω από πίσω. Αν γράψω ναι. Και πάω. Τράβα μια όπιστε. Όπιστε. Πάντα τερμαγκάζει. Κουλούρης θα με βγάλει. Θα βγάλεις κουλούρης. Οπισθοδρόμησης. Ναι, ναι. Θες να κάνεις και οπισθογωνία. Άσε ρε κουλούρη τώρα που θες να σκευάσεις κόρη στον ΠΑΟΚ. Ναι. Άντε βρε γι' ντάμαρο τώρα που θες να γυρίσεις στον ΠΑΟΚ. Θέλει πρωταγωνιστικό ρόλο, θέλει να πάρει. Πάρε τον κουλούρη, ναι. Ναι. Πάρε τον κουρμπέλι. Ναι. Εδώ ρε κουλούρη στην εθνική ομάδα δεν υπάρχει σέντερφορ και είσαι στον πάγκο.
Κακώς έχει παίξει ο Κολοβός, έχει παίξει ο Δόνης και είσαι στον πάγκο. Παίζει το 83 στην εθνική ομάδα, τη χειρότερη όλων των εποχών του. Δεν φταίει γι' αυτό ο Κουλούρης. Άσε με ρε Κουλούρη τώρα που θέλεις να πούμε. Αν έκανε κάτι λάθος εσύ ο Άγγελος, είναι ότι δεν έβαλε τον Κουλούρη, το είπες και εσύ νωρίτερα. Ναι. Έπρεπε να το βάλει. Κακώς. Ναι. Το βρήσατε καθόλου. Ποιον? Του είπατε τίποτα γιατί δεν έβαλε τον Κουλούρη? Όχι ρε φίλε, εδώ μιλάμε, διαχωρίζουμε πράγματα. Έχει καμία εφημερίδα στην Ελλάδα καλά site γιατί δεν έπαιξε ο Κουλούρης? Όχι. Άντε φύγετε από εδώ πέρα που θέλω κουλούρι. Θα πάμε σε εφημερίδες μετά. Να παίξει στον ΠΑΟΚ πρωταγωνιστικό ρόλο. Λέω, να αυτοκτονούμε μαζί με τον Κουρμπέλη. Δηλαδή τον Τουρμισάη. Να δούμε τον Τουρμισάη στον Ολυμπιακό. Ναι. Το Βέλεθ με τη φαλάκρα. Γιατί καλό είναι ο Βέλεθ. Ναι, ναι. Καλό είναι στον Ολυμπιακό. Ναι. Ναι. Για τράβα 60 μέτρα, 30-40 σπριντ. Δύο θλάσσε έπαθε φέτο. Άλλε δύο του χρόνου, 4 να πούμε. Λοιπόν, να δούμε τον Κουρμπέλη στον ΠΑΟΚ και τον Κουλούρι. Εντάξει, να πάρουμε και 4 κιλά αντικαταθλιπτικά, μόλις πιάσει ο χειμώνας, να τα παίρνουμε με τις χούφτες να πούμε. Άντε ρε φύγε από εδώ πέρα. Έχουμε τώρα το Μαρινάκι λεφτά, έχουμε το Μελισανίδη λεφτά και τον Σαβίδη, θα απαιτούμε και θέαμα από τις ομάδες τώρα. Άστε το παραμύθι τώρα με τον Κουλούρ και τον Κουρμπέλη, τον Τουρμισάη και τον Αβραμ Παπαδόπουλα, αιδίες τώρα. Άιντε τώρα. Τα είπες. Τάπα. Τα είπες με κομψό τρόπο. Κομψό σήμερα τρόπο. Πάντως υπάρχει η μαρτυρία του άτυχου φίλου του ΠΑΟΚ, συμμέτροφου του Χρήστου. Τι άτυχο. Άτυχος, βρέθηκε σε λάθος έτσι. Όταν δέρνετε ένα... ναι. Τους εστιάτρες, βγάζετε κανένα εστιάτρο. Άτυχη είναι. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Έχει βγάλει ο Μπούλος, έχει βγάλει. Ένα λεπτό. Έχει βγάλει. Όταν κλέβατε τον Πασάκο, ναι. Να πούμε εκεί στην Εθνική Οδό, το βγάλατε τι καμιά κλέβατε, φορά. Για να καταλάβω. Παοξίδες, εγώ... Τι θες, εγώ τι είμαι, όλοι γιατί... Παοξίδες είμαι εγώ. Γιατί δεν τους βγάλατε εκεί και βγάλατε τον άτυχο τον Παοξί που έφαγε εξίδες. Αυτός μίλησε. Τι έφαγε. Αυτός μίλησε. Γίνεται εδώ στο μετώπιο και μίλησε. Α μιλούσαν και οι άλλοι. Το πλακώσαν. Το πλακώσαν. Καλό είναι που το πλακώσαν. Α πάρει και εσύ. Α πάρει και εσύ. Σαβί, θα ζητήσει την οσίλια. Λοιπόν, θα επιστρέψουμε να δούμε σιγά σιγά. Τραβήξει κανένα δεκάρικο. Ναι, ναι, θα επιστρέψουμε για να δούμε λίγο. Να βάλει κανένα τσιρότο. Καλά τσιρότο παραπάνω. Να πει με δίναν κύριε πρόεδρε. Μα διώχνει, μα διώχνει. Μη πήρε χώρα. Είσαι νταλίκα ολκή. Ο Πάριο είσαι. Έτσι. Λοιπόν, γκαζώσαμε λίγο. Πολύ γκαζώσαμε. Να φρενάρουμε, να μιλήσουμε λίγο για αυτοκίνητα, να κάνουμε λίγο top gear την εκπομπή. Έρχονται μεγάλες κληρώσεις αυτοκινήτων στο Regency Casino Θεσσαλονίκη, που νομίζω ότι μας ενδιαφέρουν όλους. Και πώς να μην μας ενδιαφέρουν, τα κληρώνονται δύο αυτοκινητάρες Ford. Μιλάμε για Ford Fiesta, κληρώνεται Παρασκευή 29 του Μάρτη, 1:30 το βράδυ. Και ένα Ford Kuga που κληρώνεται Σάββατο 30 του Μάρτη. Πως το κερδίζουμε πολύ απλά, απλά παίρνουμε λαχνούς με την είσοδό μας στο καζίνο και όταν έρθει η ώρα της κλήρωσης περιμένουμε τα αποτελέσματα. Ψήνουμε να πάω κι εγώ. Θα με δείτε και εμένα στο Ρίτζεσι, τώρα θα ακούσετε όμως τον Νίλς Χόλκεσον εδώ, το που λένε Κωνσταντίνος Βαραγιάννης, πολιτικό δελτίο ειδήσεων. Επιστρέφουμε με τρίτο ημίωρο, πιάνουμε σιγά σιγά θέματα Άρη, πάω Ηρακλή, Απόλλων Πόντου. Ψηλά, 2-2 Κολοβός! Που πονάνε, που πονάνε. Γκολ, γκολ του Γιάννε, γκολ, φώναξε του Γιάννε, φώναξε. Τι ωραίες στιγμές προσφέρεις ρε φίλε, είτε έτσι είτε γιουβέτσι θα προσφέρεις ωραίες στιγμές. Δηλαδή αυτό χθεσινό με τον Κολοβό, όποιος δεν το είδε να ψάξει στο διαδίκτυο να το βρει. Πάρ' τον Κολοβό στον ΠΑΟΚ, τι να κάνουμε τώρα. Εντάξει, είπα τον πάρ, δεν θα τον κάνω παιδί μου ρε παιδί μου, αλλά τον ανέστησες χθες μόλις είπες. Το προτιμάσα το Λιμιό δηλαδή. Μεσοεπιθετικά ναι. Τι ψέμα θα σου πω, μεσοεπιθετικά ναι. Αλλά τακτικά δεν τον έχω δει ολόκληρα εντάρια τον Κολοβό για να τον κρίνω. Ο Λιμιός κάνει πάρα πολύ αθόρυβη δουλειά. Λοιπόν, πριν πάμε στο Λιμιό. Αθόρυβη. Ναι. Γιατί είναι αθόρυβη δουλειά δηλαδή. Γιατί κάνει χαμαλίκια πολλά. Τα οποία συνήθως δεν φαίνονται στο γήπεδο, έτσι. Στο Θεό μου πιστεύεις, έχεις δει εξτρέμ χαμάλι, ρε φίλε. Έχω δει. Extreme. Σαν πηγίδι, δεν ήταν και αυτό χαμάλι σε... Τι χαμάλι, σε το σκόρ του Πάου. Ήταν όταν έπαιζε, αλλά δεν έπαιζε εξτρέμ στο Παναθηναϊκό για να παίξω σε center for και γινούσε πίσω με τους βίτρες, ιστορίες. Έχει βάλει 500 ευρώ. Έβαλε. Συγκρίνει το Λιμιό τη Αλπική. Θα έρθει να μα δει, ρε. Κάτσε να το δει στο Λιμιό. Δυνατό παιδί. Δημήτρη είναι. Αγαπημένος. Δημήτρης είναι. Σαλπικίδαρος. Σαλπικίδαρος. Αγαπημένος. Όταν τον ξεφωνίζατε εσείς, εγώ ήμουν εδώ ασπίδα, να ξέρεις, τα προηγούμενα χρόνια. Ναι. Πεχτάρα. Καμόρα, προσωπικότητα. Δηλαδή. Ναι, φυσικά. Είχα δείτε άποψη 100%. Δεν κατάλαβα τι. Επειδή το είπε ο Καμόρα. Ναι. Δεν κατάλαβα. Όποιος και αν είναι. Όποιος και αν το είπε. Τέλειος. Λοιπόν, ο τρίτος κύκλος του προγράμματος Wind Young Talents Graduate Training Program επέστρεψε. Και η εταιρεία προσκαλεί ταλαντούχους νέους έως 28 ετών με μεταπτυχιακό τίτλο σπουδών και ελάχιστη εργασιακή εμπειρία για λιγότερο από ένα χρόνο να λάβουν μέρος σε ένα συναρπαστικό επαγγελματικό ταξίδι. Μέσω του προγράμματος η WIND ανασκοπεί στην προσέλκυση υποψηφίων υψηλού δυναμικού και μέσω μιας δομημένης διαδικασίας επιλογής με σκοπό να ξεχωρίσει τους 10 πιο ταλαντούχους νέους με όρεξη και πάθος που θα ενταχθούν στην ομάδα τους. www.windyoungtalents.gr μέχρι τις 7 Απριλίου, παιδιά, για τους νεαρούς. Λοιπόν, και όχι μόνο, αλλά είπαμε μέχρι 28, εάν είσαι έως 28 ετών. Μπήκαμε δεύτερη ωρίτσα, τρίτο ημιωράκι.
Rap and Cool μέχρι και τις 10 με Καζαμπάκα πάντοτε στα πλήκτρα. Και οφείλουμε να πούμε, Κωνσταντίνο, και χρόνια πολλά στον άνθρωπο που ήρθε να αλλάξει την σύγχρονη ιστορία του ΠΑΟΚ. Άστα γλυψίματα, ρε κόλλη. Αλήθεια τα πούμε. Άστα, άμα ρε αγόρι μου, πρέπει να λέμε κάποια πράγματα. Πάρε μια αθοδέσμη, ναι. Πάρ το γκολφ, ναι. Τράβα στο Μακεδονία Παλά. Εσύ μην πας μόνο. Εσύ μην πας μόνο, γιατί η τελευταία φορά που του σφίξε στο χέρι είχαμε χαλασμό κυρίου. Άσε με. Άσε με, λοιπόν, χρόνια πολλά στο μεγάλο του Ιβάν Σαββίδη. Εσύ δεν τον αποθεώνει. Φρεά του άλλο το αποθεώνει. Τα γλυψίματα. Χρόνια πολλά, να μην το πούμε χρόνια πολλά. Και άμα το πει χρόνια πολλά, άμα δεν πάρει το χάπι, δεν θα πει πολλά χρόνια. Ρε, ο άνθρωπο έχει γενέθλια. Χρόνια πολλά, λέει ο κόσμο. Τι να μην, να μην το πούμε χρόνια πολλά. Τι στο ράδιο δεν στο ράδιο, ναι, χρόνια πολλά. Αυτά είναι αειδίε. Αειδίε. Όταν εσύ τον αποθεώνει και λε, ο Πάο και του πρόεδρο. Άλλο αυτό. Τι άλλο αυτό. Δεν το γλύψω. Γιατί δεν γλύψω. Το καλό, το στραβό, το όρθιο. Επειδή λέμε δηλαδή χρόνια πολλά είναι γλύψιμο, θα τρελαθούμε, θα ξεχάσουμε και την αλφαβήτα. Α του πει ο Ντέμι που τον έχει μαζέψει εκεί πέρα και τον ταΐζει. Τον Ντέμι, ήθελες να πας ο Ντέμις, γι' αυτό. Ο Ντέμις, ο χοντρός. 60 ετών. Άλλα 12 χρόνια δεν ζήσει. 112 να ζήσει. 72, όχι, παραπάνω. Προσέχει την υγεία του, διατροφή, δεν καπνίζει, δεν πίνει. Άμα αθλείται κιόλας, δεν ξέρω τι κάνει ο άνθρωπος. Δεν τον κόβω. Δεν τον κόβεις. Άμα είναι συνέχεια με τα αεροπλάνα, με τα τζετ, με τα ελικόπτερα από εδώ από εκεί. Λοιπόν, 60 ο Ιβάν ήρθε εδώ στα 53,5 πριν 6,5 χρόνια. Θυμάμαι την πρώτη εφημερίδα Μετροσπόρ, όταν πρωτοήρθε ο Σαββίδης. Ναι, ναι. Που τον, ήταν τότε ένα άλλο διευθυντή και έλεγε ο ήρθε ο πατεώνα να φάει τα. Έτσι έλεγε. Το γήπεδο του Πάου. Έτσι έλεγε, μετά ένα σακάκι. Ναι. Ο άνθρωπο αυτό, ο οποίο είπε και ένα τσάκι, είχε κοστίσει τότε 1800. Ενώ θα πρέπει να πληρώσει 60. Δεν τα ξέρουμε να κάνουμε. Αυτό είναι άλλο θέμα. Ναι. Δεν ήταν 60, ήταν 30 κάτι. Ναι. Αλλά πλήρωσε. Δεν ήταν καθόλου 30 ναι. Κάτι και το πλήρωσε καλά, ναι. Το αρχικό. Αυτή είναι η διαφορά του Πάου με πολλέ ομάδε. Το αρχικό του. Τη ζημιά την πλήρωσε. Πάμε. Δεν πλήρωσε προ αυξήσει. Τι δώρο θα του κάνετε. Το πρωτάθλημα, τον τάμπλ. Αυτό θα σα το κάνει. Εσείς ναι, σωστά, σωστά. Αυτό μα το κάνει. Τον τάμπλ. Τι μαζί... δώρο θα του κάνει. Τι να τον κάνουμε. Δώρο χρόνια πολλά. Δε, τι να τα χρόνια πολλά δεν κοστίζουν. Δεν κοστίζουν. Πρέπει να κοστίζουν να του πάρουμε. Λέτε, δεν έχουμε τα λεφτά του Ιβάν. Τι να κάνουμε. Τι να τον πάρουμε ένα δώρο. Τα έχει όλα. Την υγεία του να έχει, να το ευχηθούμε όλη θετική ενέργεια, να είναι γερό δυνατό. Δεν τον αγαπάτε, τον έχετε ανάγκη. Όχι, τον αγαπάμε. Κάνει λάθο όταν τον αγαπάμε. Δεν τον αγαπάμε. Είναι ο άνθρωπο που αλλάζει το status quo του Πάου τα τελευταία χρόνια. Τον αγαπάμε. Από συμφέρον τον αγαπάμε. Καλά, όλε οι αγάπη από συμφέρον ξεκινούν κάποιε φορέ. Πώ. Εκτό αν είναι κεραυνοβόλο έρωτα. Εδώ δεν ήταν κεραυνοβόλο έρωτα. Ο έρωτα είναι αρρώστια. Ναι, είναι αρρώστια. Προσωρινή όμω, κρατάει λίγο. 6 μήνε. Το φάρμακο είναι ένα. Άλλο έρωτα. Ο γάμο. Ο γάμος το σκοτώνει τον έρωτα, τον διαλύει, τον κάνει μπαράλια τον κάνει φίλε. Με τοπική μεταλλίκα. Λοιπόν, έπρεπε να πούμε τα χρόνια πολλά στον άνθρωπο που άλλαξε. Φτάνει ένα τέταρτο χρόνια πολλά. Τι τέταρτο, δύο λεπτά. Λοιπόν, φτάνει. Πάμε στα του Άρη. Τι έχει ο Άρης. Έχει θέματα, πώς δεν έχει θέματα. Ο Άρης ο οποίος φέρεται σύμφωνα με τον Μιλοβάνοβιτς και σκάουτρος των Ισπανών που είναι στη Λας Πάλμας. Σκάουτερ, ναι. Ναι. Ότι μόνο ο Άρης ναι. Έχει καταθέσει επίσημη πρόταση για τον Ματέο Γκαρσία. Πόσο κοστίζει αυτό. 1,2-1,3 κάπου εκεί. Έχει πλουβία το κλειδώσετε μέσα με τον Ζαμπίδη. Ποιον. Τον Μιλοβάνοβιτς. Γιατί. Τον αρχίσει κλωτσιές. Κοροϊδεύει το λαό του Άρη. Γιατί δεν το κοροϊδεύει. Δεν έχει ικανό τον. Τώρα με θυμίζει τον Μπάρμπα που αυτό θα φύγει από εδώ. Έχω ένα Μπάρμπα που. Γεια σου, καλημέρα, Μπαρμπαλάκι. Όταν τον κολλά και τον λε. Αβιέμπαδα. Αβιέμπαδα. Ναι. Ίδιο τον έκανε. Ναι. Λοιπόν, ναι. Γιατί δεν έχει ο φίλο μα ο Καρυπίδη 1,2-1,3 να τα σκάσει να πάρει Ματέο Γκαρσία. Όχι. Να γίνει πρώτο μάγκα και να του βάλουν και αυτού ο άγαλμα έξω από τον Εδώ ο Μαρινάκη και ο Σαμπίδη θα δίνουν. Εδώ. Πώ θα δίνουν. 6 μήνε ο Βαρέλα τραβάει να πάρει ένα άλλο αυτό. Από παρακάτασε ναι. Τις βλακίες του Σέρβου τώρα. Γιατί? Ας το Σέρβο να μην πω. 1,2-1,3. Ο Άρης καίγεται για την παραμονή του Αργεντίνου. Ο Άρης θέλει να κρατήσει δύο παίχτες. Ο ένας είναι ο Ματέο και ο άλλος είναι ο Ρος. Τους κρατάς. Είσαι του χρόνου φαβορή για 30. Ναι. Να περάσει ΑΕΚ. Ναι. Να παλέψει με Ολυμπιακό. Άστα αυτά τις βλακίες που λέει ο μάνατζερ. Ο Μιλοβάνοβιτς. Να το μαστιγώσουν. Να το μαστιγώσουν στην πλατεία εκεί στη Σερβία. Ποια πλατεία έχουν εκεί πέρα που γιορτάζουν οι Σέρβοι. Ας ναι. Πάμε ναι. Παρακάτω. Έχουμε σκληρό πόκερ για το Βέλεθ. Τι Βέλεθ. Ναι, το Βέλεθ, αφού τον θέλει ο Ολυμπιακός, το θέλουν πολύ. Ο Βέλεθ φέτος ναι. Εκτοξεύστηκε. Μέσω του Άρη, ανέβασε πάρα πολύ τις μετοχές του. Ωραία. Και είναι ένας παίκτης που ενδιαφέρει και τον Ολυμπιακό. Πόσα δίνει δηλαδή. Ο Άρης ζήτησε πάνω από 1 εκατομμύριο για τον Βέλεθ. Με 700.000 τον έχει δώσει. Α, έτσι λες, ε. Και τρεις παλέτες. Και τρεις παλέτες, κούτρα, δώρο. Και άμα χαλάσουν 2-3 ευρώ. Α, οι παλέτες κάνουν δουλειές όμως. Τις υποτιμούσαμε στο ξεκίνημα τις παλέτες. Έλα, το... Αλλά μια χαρά οι δεν παλέτες. Δεν μπορεί να κρατήσει ο Άρης ούτε τον Καρσία ούτε τον Βέλεθ. Πάμε παρακάτω. Ούτε τον Καρσία ούτε τον Βέλεθ. Όχι, όχι. Όχι, τους έχει κρατήσει και τους δύο. Ναι. Εδώ. Χατζινάκος, θες είδες το παλικαράκι μου. Του που είπες ποιος κολοβός. Παιδιά, μπείτε να δείτε το βίντεο, είναι viral. Γιατί δεν βλέπετε όλα τα βίντεο την ώρα που έβαλε τον κολοβό, τι λέγανε όλη η Ελλάδα. Τι λέγανε. Μόνο εγώ το είπα. Τι, τι είναι αυτός ο κολοβός που βάζει.
Ναι. Αλλά εσύ το εκτόξευσε, το απογείωσε. Ποιο κολοβό, ποιο κολοβό, ποιο κολοβό. Παίξτε κολοβό. Ήταν στον Ολυμπιακό. Ναι. Έβαζε γκολ κάθε τρία χρόνια. Ναι. Άνοιξε τα στραβά του. Έχει βάλει ποτέ ο κολοβό τέτοιο γκολ με το κεφάλι. Το γκολ που βάζει χθε. Έχει βάλει τέτοιο γκολ. Είναι γκολ μεταγραφή. Βαμπάστε να έχει βάλει τέτοιο γκολ. Τέτοιο γκολ βαμπάστε. Τι να κάνω τώρα εγώ στην κεφάλα τη δικιά μου τώρα. Άμα άνοιξε όλα με σένα γίνεται ρε φίλε. Τι να κάνω τώρα εγώ δηλαδή. Αυτό που βάζει χθε ο κολοβό δεν μπαίνει απλά έτσι. Στο γάμα μπαίνει δοκάρι και μέσα. Δοκάρι και μέσα. Προλαβαίνει το στόπερ του, παίρνει από μέσα την κεφαλιά και το στέλνει λοιπόν. Εάν ο Άρης τώρα σου κάνω υποθετική ερώτηση, κρατήσει και το Βέλεθ και το Ρόζ και το Ματέο Γκαρσία, του χρόνου την έχει την ΑΕΚ για πρωινό. Ποια ΑΕΚ? Την ΑΕΚ αυτή που βλέπουμε τώρα, γιατί η ΑΕΚ έτσι θα είναι και του χρόνου, στο λέω από τώρα να ξέρεις. Αυτή ήταν η ΑΕΚ. Έχουμε γήπεδο να φτιάξουν υπογειοποιήσεις, λίγα πράγματα. Βγήκα, εδώ η Europa League θα παίξει ο χρόνο, όχι Champions League. Τι περιμένεις η Άκη να αρχίσει να παίρνει κόσμο με κοσμάκι. Α, θα πάρει κανένα από τον Μπάς, κανένα Ντέλετης από τη Λάρισα. Ντέλετης. Με αυτούς κλείνει. Με αυτούς θα προχωρήσει ο Μελισσανίδη. Με αυτούς θα πάει εκεί να παλέψει μήπως και... Η Ορίζινα δεν ξεσηκώθηκε ακόμα. Γήπεδο. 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 Όταν φτιάχνεις γήπεδο, κάνεις του Μπεκιστάν. Ναι. Μούγκα, Συστρούγκα, ναι. Όταν χτιστεί η Αγία Σοφιά θα κάνουμε και την επένδυση. Γιατί ποιος θα την πληρώσει ο Μελισσανίδη, θα την πληρώσει. Κάποια πληρώνει. Και ο... Τι πληρώνει. Ναι, ναι. Ούτε σεν δεν βάζει. Λοιπόν, επειδή πουλάς τρέλα. Δηλαδή πουλάτε τρέλα στην Ιστολάου τη Άγκη, το χαζό. Επειδή η αξίδε είναι χαζή, ρε Μελισσανίδη, χαζή. Ναι. Του λέτε ότι θα κάνετε γήπεδο, δεν θα πληρώσει φράγκο για το γήπεδο και θα του έχει με το μάνταλο και τον μπακασέτα του χρόνου. Επειδή οι αξίδε είναι βλάκε. Ναι. Επειδή οι αξίδε είναι χαζή. Επειδή οι παεξίδε είναι βόδια. Γιατί δεν του κεφαλαίνει. Επειδή η Original. Δεν είναι όλοι ίδιοι. Επειδή η Original τα έχει βρει με το Μελισσανίδη όπω θύρα 7 με το Μαρινάκι. Όπα, όπα. Πρέπει δηλαδή εσεί στην Αθήνα τα ραδιόφωνα να βγάλετε τη Μούγκα. Εμεί εδώ πέρα θα τα λέμε. Ευτυχώ που τα λέει κάποιο όμω. Εμεί τα λέμε όμω όλα τα λέμε. Επειδή η Original είναι περίεργη και ύποπτη και ο λαό τη Άκη είναι χαζό και δεν μιλάει. Μιλάμε για χαζούς. Πιο χαζός πεθαίνεις από να σε έξεις. Θα βάλει λεφτά, λέτε ο Μελισσανίδης, για το γήπεδο. Δεν έχει δώσει φράγκο και καλά κάνει μαγκιά του. Μαγκιά του, ναι, μαγκιά του. Και επειδή νομίζετε ότι θα σας κάνει γήπεδο ο Μελισσανίδης, ενώ το κάνουν άλλοι. Και θα το εκμεταλλευτεί πανέξυπνο ο κύριος Μελισσανίδης. Γιατί είναι πανέξυπνο σαν. Παραγοντάρα. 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 Σας πουλάει τον παπά εκεί ώρα για σπόρο Ξίδης και Ομίδης. Ομίδης. Και ο Σανίδης. Ομίδης μας αρέσει. Ποιος Ξίδης ρε. Ένα Ξίδη ξέρω εγώ. Ναι. Καθηγητή μουσική στο Δελασάλ. Ξίδης. Ποιο Ξίδη ρε. Ο Ξίδης. Υπάρχει Ξίδης δε δημοσιογράφος. Τον είχε και ο Πτερεπέουγλου. Ναι, όχι, ήταν σε άλλο σχολείο. Δεν πήγαινε μουσική ο Τερεπέουγλου. Δεν πήγαινε μουσική. Λοιπόν, σε κλαρίνα με τους γύρους από αυτού. Καλάξι και όταν ο Τερεπέουγλου βουνό. Λοιπόν, επειδή πουλά τρέλα για τον Μιλοβάνοβιτς, επιβεβαίωση και από τη Λασπάλμας, από τη δίκη Λασπάλμας, ότι ο Άρης λέει θέλει να τον κάνει δικό το Ματέο και δίνει αυτή τη ρήτρα που είναι 1,5, το 80% ανήκει στην Λασπάλμας και ένα 20% η Ινστιτούτο. Έτσι πάνε. Δεν το δίνει ο Μαρινάκης το 1,5 εκατομμύριο, το δώσει δανεικό από τον Ολυμπιακό στον Άρη τον Καρσία, μόνο έτσι μπορεί να τον κρατήσει. Δίνει ο Μαρινάκης 1,5 εκατομμύριο για μεταγραφές. Ο Μαρινάκης δεν δίνει. Εγώ δεν βλέπω να δίνει. Άμπραβο, δεν βλέπω δεν να δίνει. Μπορεί ο Μαρινάκης. Χτίζει στη Νότιχαμ γήπεδο και την τρίτη χρονιά δεν ξέρω αν εισχωρήσει στη θύρα 7 τίποτα κομμουνιστές γιατί εκεί δεξιοκρατείται η θύρα 7. Ναι. Μητσοτάκης, Χρυσή Αυγή και τα τιάρτα. Μάλιστα. Ναι. Πάντως σήμερα για να πάμε και γρήγορα μια που είμαστε στον Άρη και στον Ολυμπιακό εφόσον ανέφερες Μαρινάκη. Μπέργκ νούμερο ένα στόχος. Ποιος το λέει αυτό. Ο πόσο κάνει ο Μπέργκ. Ελεύθερος μένει. Μόνο το συμβόλαιό του. Ελεύθερος. Γιατί να μην τον πάρει ο ΠΑΟΚ. Αφού έχω σεντερφόρε Κωνσταντίνε, και άλλο να βάλω. Τι έχει σεντερφόρε. Τσουμπάκου, έχω Σφιντέρσκι, έχω. Το Σφιντέρσκι. Ναι. Θα τον κρατήσει με τον Μπέρκ. Ναι. Και θα πουλήσει τον Λακό. Τον Τσούμπα από τώρα. Όχι, ρε φίλε, τον κρατά άλλο ένα χρόνο τον Τσούμπα. Ναι. Να τον βάλει σε βιτρίνα του Champions League. Ναι. Να τον πατήσει για 5, να τον πουλήσει 15. Στο Champions League. Εγώ λέω θα πάω, ναι. Το κουρμπέλι χαφ. Αφού δεν τον πήρα, ποιο, τον κουρμπέλι το συζητήσαμε. Με αυτά τα μυαλά θα πάω στο Champions League. Και εδώ βλέπω ένα κλασικό λάθο σε πρωτοσέλιδο εφημερίδα. Εθνικό Στάρο Φουρτούνη. Δεν ασχολούνται με την εθνική, ασχολούνται με τον παίχτη του. Αυτά είναι τα λάθη και δεν αγαπάμε την εθνική. Προβάλλουν δηλαδή το Φουρτούνη. Ποιο Φουρτούνη, ρε, εθνική έπαιζε χθε. Η εθνική έπαιζε χθε. Να σου πω μια ιστορία. Να με πει βέβαια. Λέβαια. Αλλά θέλω να με κάνει και το μένιο. Για πα στην εθνική. Θέλω να με κάνει το μένιο. Είναι ο Γιάννη Χατζιωαννίδη. Ο δικό μα. Με τον Μπούζα τον Δημήτρη. Ναι. Πριν 25 χρόνια. Παλιά σπορ του Βορρά. Ναι. Παλιά σπορ τότε που λερωνόταν. Εσύ αποκλείεται. Παίζει εθνική. Εσύ τα κρυβακού, ναι. Ναι. Είναι ο Φραντζέσκο και τι λέει ο Μπούζα στον Χατζιωαννίδη. Ακούσα τι θα γράψει. Δεν είναι αρχή γιατί θα πει. Ναι, τον κοιτάω που είσαι τώρα χαμηλά. Ναι, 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 ναι. Στο γραφείο, σαν το καναβιά, σαν το σκούρι. Σαν το σκούρι, μακτάκ, τα γυαλιά. Ναι, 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 κοιτάει έτσι από πάνω με τα μάτια να πούμε. Μπαίνει ο Χατζιωαννίδης και σμένο από το φόβο του. Ναι, ναι. Ναι, αρχίγε ο δικός σου, αρχίγε. Πρόσεξε το, θα γράψει. Ναι, αρχίγε μέσα. Απ' έξω ο Φραντζέσκος,
Όλα καλά με την εθνική. Ήταν στον πάγο. Α, ναι, ήταν, ναι, σαν, αν δεν παίξει. Αν δεν παίξει και χάσουμε, σκίσε τον προπονητή. Ό,τι πες, αργή, ό,τι πες. Δηλαδή, φταίει τώρα. Είπαμε, αυτά, ναι. Αυτά είναι σχολές μπούζα. Σχολές μπούζα. Ναι, αλλά το μιμούνται το τεράστιο το κερμίμι, έτσι. Θα στο ξαναπώ να το κατάλαβες, το λέει. Ναι, τι σε είπα, ρε. Εντάξει, σε κοκέφεγε. Πες τον Μπαζούλη να γράψει αυτά εδώ πέρα. Μπούζας, ναι. Έτσι, σχολείς. Περιμένα το αποτέλεσμα για να κάνω την κριτική μου. Δυστυχώς είναι λαθασμένη, αρρωστημένη η νοοτροπία όλων. Για χαρά είναι νοοτροπία. Παίζει Εθνική Ελλάδος, δεν θα προμοτάρουμε τους παίχτες που έχουμε στην Εθνική Ελλάδος. Ναι. Καλά κάνω και άμα δεν παίξει ο Φραντζέσκος, σκίστονα. Σας σκισέτονα. Λοιπόν, είδες που στα λέω. Τα λες, τα λες. Εγώ κρυφακούω, κρυφοβλέπω. Είσαι κρυφοτέτοιος. Κρυφοτέτοιος. Λοιπόν, θέλω να με κάνεις λίγο. Καταρχάς να πω ότι έχει ανέβει η φωτογραφία με τον Κωστή, με την κάλτσα και το παπούτσι. Νίκος Κουλιανός Β, μπαίνετε, το βλέπετε, ήδη έχει αποθεωθεί. Όλα τα λεφτά, το καλτσάκι είναι τσάμπιον, είσαι πολύ μπροστά, ρε Φαλακρέ. Ομορφόπεδο, fashion icon, εσύ αυτό. Τι είναι αυτό το πράγμα. Fashion icon. Τι είναι αυτό. Πρότυπο μοντέλου. Fashion icon. Λοιπόν, Νίκος Κουλιανός Β, μπαίνετε, έχω αναρτήσει φωτογραφία με τη φανέλα τη City. Έτσι. Τι παιδί είσαι και την κάτσα την τεντώνει και όλα. Τι ψυχούλα είσαι. Λοιπόν, θέλω λίγο γιατί πλησιάζουμε προς το τέλος του ημιώρου. Σήμερα έχουμε και Football League, 3 ώρα παίζει Απόλλων Λάρισας, Απόλλων Πόντου. Αυτή είναι η κόρη τη γιαγιά που. Ναι, αυτή είναι. Αυτή είναι. Η κόρη της 90χρονης είναι αυτή, ακριβώς. Και τι έγινε την με την οποία, από ό,τι έχω μάθει, η οικογένεια Σαββίδη ασχολήθηκε μαζί της και τόλισε το θέμα. Ναι. Έτσι. Και εγώ βγάζω το καπέλο. Δεν μου λες να σηκωθεί. Ναι, να σε πω, να σε πω. Σε αυτή την πόλη. Σε αυτή την πόλη. Εκτός από την οικογένεια Σαββίδη. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Υπάρχει τίποτα άλλο. Δυστυχώς. Τι είναι αυτό. Εντάξει, φίλε, όπου φτώχεια και γκρίνια. Ήρθε ένας άνθρωπος που είχε. Σε αυτή η πόλη. Ναι. Δηλαδή, έχει αναγκάγει σε εθνικό ευεργέτη τον Ιβάν Σαββίδη. Πέρα από το ποδοσφαιρικό κομμάτι. Ναι, ναι. Είναι δηλαδή ο Σκρούτς Μακντάκ, είναι η Λιμνούπολη εδώ. Η Λιμνούπολη. Με το Σκρούτς Μακντάκ που είναι. Μόνο δεν είναι Σκρούτς Μακντάκ, είναι απλά είναι Λάρτζ, ακριβώς ανάποδο. Είναι τον Ρόμπαξ. Βοηθάει κόσμο, βοηθάει όποιον βρει μπροστά του. Ναι. Και καλά κάνει και πολλά δεν φαίνονται και ναι. Δεν βγαίνουν. Άλλο λέω εγώ τώρα. Ναι. Δηλαδή θέλω άλλο να πουλήσει σπίτι. Ναι. Με παιδιά με έχουν τρελάνει. Παίρνει τηλέφωνα σε. Έχω ένα χωράφι. Ναι. Εσύ που είσαι στα ποδοσφαιρικά. Δεν λες τον κύριο Σαββίδη, θα και εγώ με ο. Έλα, το γενική γραμματέα του, ναι, ιδιαίτερα του. Ναι. Άμα πάθει ο κύριο Σαββίδη, λέω ότι σου κάνω εγώ τον deal. Ναι. Όχι μόνο δεν θα σου πάρει το χωράφι, λέω. Θα σου στείλω και τρεις Ρώσους, λέω. Θα σε κοπανίσουν, λέω. Μην με βάζετε εμένα να κάνω δημόσια σχέση. Λοιπόν, είμαι ο πιο ακατάλληλος. Κατάλληλος. Για public relations, παιδιά, όχι 20-20. Για να κατοσούρα, να μπομπούλα, ναι. Κρυφό τέτοια. Ας. Λοιπόν, θέλω λίγο γιατί κλείνουμε. Ναι. Παιδιά, ναι, δεν υπάρχει φωτογραφία με τη City και την κάλτσα. Είναι έπος και το παπούτσι. Πού το βρήκες, ρε, αυτό το παπούτσι. Μου το πάσαρε στην Μητροπόλεως μια πολίτρια. Κλήρωσες λεφτά για αυτό το παπούτσι. 70 ευρώ το έδωσε αυτό το παπούτσι. Τι κότσο έπιασαν, ρε Κωνσταντίνε. Το. Κότσο σε πιάσανε, αγόρι μου. Αυτό το παπούτσι παίζει να ήταν πριν 20 χρόνια στη μόδα. Ήτανε. Ναι, πριν 20 χρόνια. Όμως όχι τώρα, το 1995 είχα εγώ κάτι τέτοια. 97-98. Τότε που τρώγατε σε κουμπάρια τα λεφτά. Σε κουμάρια. Όχι, ακόμα μικρός, μετά το 98-99. Τώρα κλαίτε, δεν έχετε λεφτά. Όχι, μια χαρά είμαστε. Πάλι κόσμο. Ήμασταν προσεκτικοί στην Ελλάδα. Αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ που δεν έχετε λεφτά. Δεν φταίει κανένας. Ο καθένας φταίει για τις επιλογές. Φάγατε στα μπουζού και φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα. Θέλω να μου κάνεις λίγο, ναι, μπείτε Νίκος Κουλιανός Β και δείτε τον Κωστή να τον αποθεώσετε. Θέλω. Τι. Λίγο μένιο, ρε φίλε. Θέλω λίγο μένιο. Να κάνεις λίγο μένιο τον Μπάνισερ, τον τιμωρό, τον Φρανκ Κάσλ. Έτσι. Έχω πάει στη Μύκονο πριν 20 χρόνια. Ναι, ναι. Με ένα από τη Χαλάστρα. Στη Μύκονο. Έγινε να κόψει τα νύχια του τρεις μήνες. Και περπατάει στα πλακάκια και ακούγεται τσακα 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 τσακα. Πάω τρώω ένα σάντουις με γύρω να μου και βλέπω δυο γαϊδούρια να φιλιώνται να πω. Του λέω και τι σε πειράζει μόνο, του λέω. Ναι. Αφού το γουστάρουν, το γουστάρουν τα γαϊδούρια. Δηλαδή, εσύ τώρα πάει να φιληθεί με κάνα μαντράκαλο, πα σπίτι στην κόρη και θα πει Ευγενούλα μου κτλ. Λέω, άμα τη αρέσει, ρε, σε του λέω, τι σε πειράζει. Ρε. Εσύ λέω πώ καπνίζει, λέω και τέτοια. Πάνα γεια σου. Εγώ με λακαμά δεν είμαι, λέει. Ούστη. Ούστη. Θεούλη ο Μένιο, αγαπάμε Μένιο. Λοιπόν, γκαζώσαμε πάλι λίγο να φρενάρουμε, να σταματήσουμε για να μιλήσουμε για αυτοκίνητα, να κάνουμε λίγο top gear την εκπομπή. Έρχονται μεγάλες κληρώσεις αυτοκινήτων στο Ρίτζες, στην Καζίνο Θεσσαλονίκης, που νομίζω ότι μας ενδιαφέρουν όλους. Μιλάμε για το Ford Fiesta, κληρώνεται Παρασκευή 29 του Μάρτη, 1.30 το βράδυ. Μιλάμε για το Ford Kuga που κληρώνεται Σάββατο 30 του Μάρτη. Και η συμμετοχή είναι πολύ απλή. Απλά παίρνετε τους λαχνούς στην είσοδο του καζίνο. Όταν έρθει η μέρα της κλήρωσης, περιμένετε τα τυχερά αποτελέσματα. Ένα Ford δεν θα έπεφτε καθόλου άσχημα, παιδιά. Μάλλον θα με δείτε και εμένα εκεί. Τώρα θα δείτε σίγουρα πάντως Σμαράγδα Μπασάκου με αθλητικό δελτίο ειδήσεων. Θα επιστρέψουμε να κουβεντιάσουμε παρεούλα. Θα ανοίξουμε γραμμές.
για τους Λεβέντες στη Ζέντσα, για τον ΠΑΟΚ ο οποίος ετοιμάζεται για Ξάνθη, για τον Άριο που κινείται με τα γραφικά. Σε λίγο πάλι μαζί. Δεν είναι ανάγκη πλέον, φίλες και φίλοι, να έχουμε μάχες μέσα στο σπίτι. Ανακαλύψτε τη Wit Vision, το νέο τρόπο να βλέπετε τηλεόραση. Μόνο με τη Wit Vision μπορείς να βλέπεις και όλοι να βλέπουν στο σπίτι το αγαπημένο τους πρόγραμμα. Αφού με την εφαρμογή της Wit Vision για smartphone και tablet μπορείς να έχεις όλο το πρόγραμμα σε έως 4 φορητές συσκευές. Έτσι κάποιος παρακολουθεί μια σειρά σε τηλεόραση, οι υπόλοιποι βλέπουν παιδικά, ντοκιμαντέρ, όλα τα συνδρομητικά κανάλια της Wit Vision στο smartphone ή στο tablet τους. Αυτός είναι ο νέος τρόπος να βλέπετε τηλεόραση και λέγεται Wit Vision. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Μετρόπολης ακούτε. Με rap, με cool και με καζαμπάκα στα πλήκτρα. Ένας φίλος εδώ, ο Άρης, λέει: είχαμε και εμείς, λέει, τον Ξίδη, λέει, στο 7ο Γυμνάσιο Καλαμαριάς. Τα είχαμε κάνει στο μάθημά του όλα γιάχμα. Ήταν μουσικός αυτός ο Ξίδης. Τρελός. Τρελός, ε. Εμένα με έβγαζε έξω, ξέρεις. Τι θα σε έκανε, σε αμέσα θα σε κρατούσε, για μέσα είσαι. Μας πήγαινα στα, στα μουσεία. Στα μουσεία του Λου. Για να εγώ έβλεπα κάνα τσουτσούνι αυτό. Τι τότε. Γελούσε και τα άλλα. Ρε Σαρδανάπα, λέει, τέτοιε ήσουν. Τι άπα, πήγανε, λέει. Τι λέει, δεν γοητεύεστε, παιδάκι μου. Τι να γοητεύεστε, το πάγαμα. Παιδάκι μου, δεν γοητεύεσαι. Ναι. Λέω από αυτό το τσουτσούνι, λέω εσύ γοητεύεσαι τον. Ναι, ναι. Έτσι τον είπα τον κύριο. Εσύ γοητεύεσαι και είχαμε μετά ο Ξίδης έβγαζε έξω. Ναι. Να έρθεις μετά με τους γονείς σου. Ναι. Να πάει τώρα ο μεταράς να μιλήσει με τον Ξίδη. Όχι. Κοινωνιολογική αντίθεση. Μη Κωνσταντίνε. Άκου λίγο κάτι το οποίο δεν έχει γέλιο. Άκου λίγο κάτι το οποίο δεν έχει γέλιο. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, θυμάσαι, ενώ γίνει viral φωτογραφία σου με τον παπούτσι, έτσι δεν το συζητάμε. Αν υπήρχε αστυνομία μόδας, λέω ραπ, θα ήταν ταξίαρχος και με χειροπέδες. Ναι, δεν το έχω. Δεν το έχεις αυτό. Το λέει όμως, παιδιά, το παραδέχεται. Μπορεί να βγω με ένα παπούτσι δεξί και ένα αριστερό και δύο αριστερά. Καλά, εγώ βγαίνω με δύο διαφορετικά. Άμα νιστάζω κιόλας, δεν βλέπω τη φορά. Εγώ τις πράξεις φορούσα ένα μαύρο και ένα άσπρο. Ή ανάποδα τη φόρμα. Φοράς ανάποδα τη φόρμα. Λέω και γι' αυτό είναι που δεν μπορώ να βγάλω τα ψηλά από την τσέπη. Είδε, σε βγαίνουν τα λεφτά. Μα είσαι σφιχτό. Για να πάρω τα. Βάζει ανάποδα. Τι γαμώ το λεπτό, πού στο καλό είναι να πούμε. 70, λεπτά, 70 ευρώ, ρε Κωνσταντίνε, μάλλον για την πολίτρια το πήρε. Έχουν ανέβει πολλέ φωτογραφίε, έτσι, πολλά μάλλον σχόλια. Θέλω να σχολιάσουμε κάτι πριν ανοίξουμε γραμμέ. Και θέλω να το σχολιάσουμε. Ναι. Το θυμάσαι το ατύχημα τη Σαπεκοένση, έτσι. Η Σαπεκοένση ποια είναι. Σαπεκοένση, η βραζιλιάνικη ομάδα που πήρε στο αεροπλάνο τη πηγαίνοντα για να παίξει τον ημιτελικό του Λιμπερθαδόρε. Έχει χρόνια. Πριν δύο χρόνια, δεν έχει πάρα πολλά χρόνια. Πριν δύο χρόνια έγινε σκηνικό. Λοιπόν, είχαν σωθεί 4-5. Ένας από αυτούς που σώθηκε ήταν ένας δημοσιογράφος, ο Ράφαλ Χένζελ. Ναι. Ήταν τότε 43. 45 χθες αποφάσισα να πάω να παίξω όπως εγώ καλή ώρα. Ναι. 5x5 ποδόσφαιρο. Και τι έπαθε, πέθανε. Πέθανε. Φυσικό είναι αυτό. Γιατί ρε σήκωσα την φυσικό. Γιατί στα 45 γύμναστος πάνε να κάνει sprint. Εντάξει, ας μην κάνει sprint, άμα είσαι 45 γύμναστος. Δεν μπορείς να έχει sprint. Μπαίνει ο ανταγωνισμός μέσα στο παιχνίδι και αναγκάζει να κάνει sprint. Δεν το βλέπεις δηλαδή χαλάρα. Τι απάς δηλαδή. Εγώ παίζω περίπτερο πάντως, να ξέρεις. Όποιος πάει και παίζει αγύμναστος 5x5 μετά τα 45 κινδυνεύει να πεθάνει. Δηλαδή είναι φυσιολογικός ο θάνατος. Δεν είναι τραγική ηρωνία. Σώθηκε, έπεσε αεροπλάνο από τα 20.000 πόδια και σώθηκε. Και πέθανε πέσει κλωτσώντα την μπάλα με τα φιλαράκια του. Σε 5x5. Το θέλω πισινό. Εγώ αν πεθάνω στον box, θα πούνε τι ήθελε ο γέρο να πάρει πέσει box. Στον box μην βάρα δυνατά για του πύχη σου. Πρέπει πύχη, δεν πειράζει. Το καρδιακιακό είναι. Ναι, είσαι θηρίουσε, δεν σε φοβάμαι. Το πύχη να πούμε. Τι ήθελα να σε πω. Είχε καμιά ιστορία έτσι με αεροπλάνο τώρα. Γιατί ναι, με φοβάσαι, αλλά ξανέβηκα. Δεν μπαίνω πολλέ φορέ. Ναι, ρε παιδί, μία-δυο φορέ σου βγήκε καμιά ιστορία, ρε παιδί μου, κάτι. Δεν σου έχει τι για ένα γεγονό παράξενο, παράδοξο. Για σκέψου λίγο. Μια τι λίγε φορέ. Αυτά θέλω, αυτά που. Φοβάμαι εγώ. Τη μαγιά μου δεν την έχω. Μπριτζ κάνεις, ναι. Μπαίνω μέσα στο αεροπλάνο. Κλειστοφοβικά, ξέρεις τώρα εκεί και τα λοιπά. Πού πήγαινες, έκανες μεγάλο. Αθήνα, μωρέ, τι να πάω. Αυτό, μία ωρίτσα το πολύ. Για Μυγδαλίτιδα μου φαίνεται η Ευγενούλα ήταν στη γιαγιά της κάτω. Α, και πήγαινε εδώ γρήγορα. Ναι, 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 ωραίος. Γιατί η Ευγενούλα όλα τα κάνει. Τη φουκαριά, να πούμε. Μπαίνω στο αεροπλάνο, κάθομαι. Ναι. Ποιος έρχεται και κάθεται δίπλωμα. Ο Παπανδρέου. Όχι. Ένας Άραβας. Άραβας, ήρθε και ήταν δίπλα σε σένα. Και εγώ είμαι στο παράθυρο. Πώς γίνεται να τα τραβάς όλα, ρε γορ. Τι έξερε, τι έξερε. Και ο Άραβας δίπλα. Εσύ με τον Άραβα μαζί. Ο Άραβας βγάζει ένα περιοδικό ελληνικό. Πω. Λέω τι μπιζίμι Άραβας είναι αυτός και διαβάζει ελληνικά. Ναι. Λέω, συγγνώμη, λέω. Κύριε Άραβα. Ναι, παρακαλώ. Α, μιλούσε ελληνικά. Ναι. Απεδείχθη μετά ότι ήταν ιατρός. Α, μάλιστα, ναι, ωραίο. Επιστήμον. Στη ΣΑΣ ήταν κάποτε. ΣΑΣ, ΜΑΣ, ΒΑΣ. Του λέω, αδερφέ, σε παρακαλώ, του λέω. Αν να βάλει κάποια βόμβα, λέω, στο αεροπλάνο,
πες μου να κατέβω, λέω, το παιδάκι μου είναι μικρό ακόμα. Πες μου, λέω, δεν θα το πω πουθενά, θα φύγω, λέω, και θα πάω με το πουλμαντό, λέω, σε ηκετεύω. Με τα πόδια δεν θα πάω, ποιο πουλμαντό, άμα. Το πιάνω τα γέλια, λέει, τι σε πιάνω. Είμαι γιατρός, είμαι σας, μας και τα λοιπά. Ναι, ναι, σε σας, εσάς. Τι σας και εμάς, του λέω, με μου βγήκε η ψυχή του. Ήρθε ο άραβας, έκατσε δίπλα σε σένα. Σε μένα βρήκες να κάτσεις. Πώς θα τραβάς, τι μαγνήτη είναι αυτό, δεν ξέρω. Τι μαγνήτη είναι, ρε Βασίλη. Αν είναι, του λέω, να βάλεις καμιά βόμβα, του λέω, σε ηκετεύω. Γελούσε ο άνθρωπος. Τι να κάνει. Ή βλέπεις κανένα περίεργο μέσα στο αεροπλάνο, λες, αυτός τώρα πακάει καμιά αεροπειρατεία τώρα. Και ήρθε έκατσε δίπλα σε σένα ο άραβας. Τι μαγνήτη είναι αυτός, Βασίλη μου! Ε! Τι μαγνήτη έχεις, ρε φίλε! Ήρθε κάθε σου άνθρωπο. Όλοι πάνω σε σένα, δεν ξέρω όλοι, τι. Όλοι παραβεί. Παραβεί, παραβατική, τρελή. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τα φιλαράκια μας στην παρέα. Όχι, μόνο ναι, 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 ναι. Πρωί-πρωί τώρα, καλά τα λέμε. Να πούμε μια καλημέρα, ρε φίλε. Θα βγουν οι ίδιοι πάλι. Δεν βγαίνουν οι ίδιοι. Έτσι πάρε. Λοιπόν, ναι. 90-90-90 θέλω να κουβεντιάσουμε και για την Εθνική Ελλάδα. Ποιο τη νοιάζει, ρε, την Εθνική Ελλάδα. Όλοι την είδα θες. Ρεκόρ τηλεθέα έκανε το 7. Το 7. Τι κόλμα που φάμε το 7, φίλε, μπορεί να μου πει. 7. Ναι, παλιά λεγόταν. Το Open. Πηγιών. Το Open ναι. Έχει βάλει και τον Λαζόπουλο και τον Ντέμι και ναι. Έχει πάρει νοικοτίνη από τα χασίσια του Άλεξ. Λιγότερη νοικοτίνη έχει πάρει. Είπαμε όλοι οι επιλογές. Ναι. Δεν έκανε καλές επιλογές, υποθέτω. Πάμε, έτσι καταλήγαμε. Λοιπόν, πάμε καλημέρα. Κάνει το ΣΥΡΙΖΑ Βάντα και αυτό μάλλον. Εδώ. Καλημέρα, καλημέρα. Πάμε. Να ρε φίλε, δεν τον έχουμε. Τι σε είπα, ποδαρικό με Άλεξ, πού είσαι ρε ψυχούλα. Έλα ρε Άλεξ, έλα ρε. Ζήσια, ρε φίλε. Δεν είχε ο Άλεξ, ξέρω εγώ μαζί μας στο στρατό, δεν έκανε τέτοια, μόνο τσιγάρα έκανε. Μόνο πυροβόλησε το λοχαγό, τίποτα δεν έκανε. Α, έκανε μαγκές ο ναι. Λοχαγός και τρελάθη ο Άλεξ. Ναι, άμα ήταν τότε όλοι οι λοχαγοί πεθαμένοι έπρεπε να είναι. Άλεξ, τι κάνεις. Λέγε Άλεξ. Σωστά καλά. Μ' άρεσε πολύ τον γκολ του Κολοβού. Εμένα δεν μ' άρεσε τον γκολ του Κολοβού. Μ' άρεσε τον γκολ του Κολοβού, γι' αυτό να μάθει Ραπτόπουλο να λες. Μη, ναι, ναι, Άλεξ, κρατιέσαι κιόλας, έχεις και μια ποιότητα. Την βρωμοεθνική, την αντιπάω. Πονάει, ναι. Άλεξ, ο Κωστής. Βρωμοεθνική τώρα, ε. Τώρα βρωμοεθνική, πέστα. Το 2004 το σηκώναμε καλά ήταν. Πέστα ρε, Άλεξ. Πέστα ρε. Όλα ήταν καλά το 2004, όλα. Μη κονιάτες. Από τότε που ήρθε τον Πασόκ, αυτό τον Πασόκ, πάθαμε όλοι σοκ. Φάγατε καλά με τον Πασόκ. Φάγαμε καλά με τον Πασόκ. Φάγανε οι λουλουδούδες, οι μπουζουξούδες, οι κουλοχέριδες. Μην κλαίτε τώρα, Ελληνάρες. Μια χαρά φάγατε με τον Πασόκ. Αντρέα, θα λέτε και θα κλαίτε. Ρε μάλια. Αλέξανδρο, θα λέτε και θα κλαίτε. Άντε, γεια σας. Γεια σου, ρε Άλεξ, καλημέρα. Αυτός είναι που πέθανε. Ναι, αυτός με αυτά τα μάγουλα, εγώ άμα τον είχα φίλο θα τον έλεγα μην παρατρέξει. Μην πα να παίξει. Μην κάνει sprint. Ή κάτσε τέρμα θα του. Κάτσε τέρμα ή περίπτερο. Εγώ παίζω περίπτερο. Τι είναι το περίπτερο. Κάθομαι, περιμένω τις πάσες. Μπροστά βάζω γκολ. Έτσι αθλείσαι δηλαδή. Ναι. Σκοπός είναι να πας να αθληθείς κιόλας. Θα βάζω όμως τα γκολ. Ναι. Είμαι πασελωτής. Εσύ πας να αθληθείς. Είμαι Σβιντέρσκι. Ναι. Ναι, Σβιντέρσκι. Πάμε κόσμο. Πάμε καλημέρα. Ναι. Έλα καλημέρα σας. Ω, ψυχικό. Φώτης ψυχικό. Καλό στον Φώτη. Χαιρετώ τα λαμπρά κουμπαράκια. Βέβαια. Τι κάνεις φωτάρα. Καλά είμαστε, μια χαρά μας είδαμε την εθνική εχθές. Γούσταρες, πανηγύρισες. Η φωνή του έχει από λίγο από Άλεξ αυτού, ναι. Ναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Αν πάρει 3-4 φάρμακα, ναι. Αν φύγει Άλεξ, έχεις διάδοχο. Μοιάζει με φωνές μας που λες. Όχι, όχι, έτσι είναι φωνή. Άλεξ, γούσταρες, γούσταρες. Ναι, εντάξει, μωρέ, έβλεπα σιγά γούστα, εντάξει. Δεν φώναξες γκολ στο 2-2, φώναξες γκολ. Όχι, όχι. Από τη σούρα του σιγά μη φωνάξες. Μόνο στην Παοκάρα φωνάζω. Καλά, καλά κάνεις βέβαια. Εντάξει, πάω. Βρωμιάρα, Ελληνική, Τρισάθρια και Λεπτή Εθνική Ομάδα. Εχθές έβλεπα και το τέτοιο μαζί και το Μαρμίτα που είχατε. Να το. Δεν τα βλέπεις. Και λες τώρα εκεί στην αλλαγή που λες, όχι ρε γαμό, το έβαλε τον Κολοβό μέσα λέει. Και λέει ο Χατζινάξος, παίξτε όλοι να βάλει γκολ ο Κολοβός. Α, μπράβο. Και τελικά βγήκε ρε γάμο το. Είδες. Τι πλάκα έχεις. Θα σε κάνει το μεσημέρο κόσμο. Ούτε ο Σαράβης δεν έβαζε τέτοια γκολ, ρε φίλε. Ε? Ούτε ο Σαράβης τέτοια γκολ δεν έβαζε. Σαν τον Κολοβό. Τέτοιο γκολ. Ούτε ο Σαράβης. Παλιά, τι ήταν αυτό το πράγμα. Ήτανε Κολοβός γκολ με το κεφάλι. Άνοιξε το στόμα σου. Είναι και τυχαίο. Ναι, άνοιξε το στόμα του και έβαλε γκολ ο Κολοβός. Ο Χατζινάξος έκαθε. Τι τα έβαλε τελικά τα λεφτά εχθές αυτός. Τα βάλε. Τα βάλανε, τα βάλανε. Πόσο το έδινε, 20, 17. Βρε το έδινε, όποιος... 17 μονάδες. Όποιος έβλεπε την ώρα Μαρμίτα κονόμησε. Α, πήρε με ρουκαματάκι. Δεν θα πήρε ένα ευρώ να βάλει, πήρε 17. Άμα βάλε 10. Ωραίος, μπράβο, ρε, μπράβο, εντάξει. Τι μπράβο, ρε, φύγε από εδώ. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Πάμε στην επόμενη, φύγε. Σεραϊκό άτι να πούμε, φύγε. Μπράβο, αυτό να τον έχει τα υπόψη για αλλαγή. Ρεζέρβα να μπει. Έχω, έχω. Έχει κι άλλου. Έχω στον πάγκο. Έχει τον πάγκο. Ήθελα διαμάντι ένα παοξή. Τι διαμάντι είσαι, παοξή μου. Έχω έναν αλπίνο, αλευκό άνθρωπο. Τον παππού τον αλπίνο. Όχι, ρε. Έχει τελευταία μαρμίτα. Είναι κάτι τύπη που είναι πολύ άσπρη. Α, ναι, ξέρω, ξέρω. Είναι ένα αριστερό σκυλί, να πούμε άσπρο. Τον έφερα και έκανε πάταγο εκεί. Δαγκώνει, ε. Δαγκώνει. Εγώ γουστάρω Μένιο τελευταία. Εντάξει, ο Άλεξ είναι διαχρονικά. Είναι σε φόρμα και ο Μένιο. Ο Μένιο είναι, φίλε, ναι. Κάθε ατάκα στάζει πιπέρι. Έτσι. Ναι, καλημέρα. Έλα. Έλα, καλημέρα.
Ο, και αυτόν γουστάρω, ρε. Μανούλα μου. Και αυτόν γουστάρω, ρε, τον Μπεκάτσα μας. Εθνική μου ομάδα. Τι εθνική μου, ήταν αυτή, ρε, τι εθνική, ρε. Πώς παίζανε, ρε, στο ελληνικό πρωτάθλημα από αυτόν ως εκεί. Η μισή. Σε πονάει γι' αυτό, πονάς. Και έτσι τι πρωτάθλημα έχουμε. Η πρωτοπόρος και υποψήφια πρωταθλήτρια, ναι, ναι, δεν είχε ούτε ένα παίχτη μέσα, ρε. Έχουν μαζέψει όλη την Αφρική. Τι να τον κάνει τον Έλληνα για να πάρει. Πονάς, Μπεκάτσα, πονάς, πονάς. Δεν μου λες, ναι, ναι, τους είδες πως παίζανε στο πρώτο ημίχρονο. Τους είδες, στο τρέμανε, τρέμανε. Στο δεύτερο τους είδες. Χρονών, στο δεύτερο. Τους έκανε κουδούνια. Στο δεύτερο τους είδες. Κουδούνια ο Τσέκο, ρε, ο συνταξιούχος. Πονάς. Έβαλε ο άλλος δυο πούλμαν εκεί ο Τσιπουράκιας. Έχουν δυο πούλμαν σου λέει πάρουμε το χίνα μου, παλκάρια. Και η Παναγιά θα βοηθήσει η Παναγιά και να που βοήθησε να πούμε τον Κολόφαρδο. Μπεκάτσα πονάς. Δεν μου λες γιατί έχετε πνίξει και τον Καζαμπάκα να τον αφήνετε. Τον έχετε αγριέψει. Ποιο Μπεκάτσα, ποιον. Τον Καζαμπάκα να κάνει τις παρεμβάσεις, να σου κάνει τρελούς και τους δύο. Να μας στείλει σούμπιτο. Πώς να που έχει παρεμβάσεις. Τον Λαρίκη. Ναι. Ο άλλος κονόμαγε από αυτόν ακονόμαγε. Και πήγε στους άλλους για δύο κατοστάρια και σας πούλησε. Τι πράγμα είσαι. Ο καθένας κοιτάζει τη δουλειά του. Τι φαρμάκι είναι αυτό. Τι φαρμάκι βγάζει σήμερα Μπεκάτσα μου. Η Βάσα Πίδη του Μετρόπολης, 1,65 με ψηλά τα χέρια και ένα πακέτο Μάλμπορο στο κεφάλι. Κεφάλι Μάλμπορο, δεν καπνίζω όμως. Πονάς. Το ξέρω, το ξέρω. Πονάς. Ψυχούλα μου, Ελλάδα. Άκουρε πρωταθλήτρια Ελλάδος, ούτε ένα παίχτη να μην έχει, ένα τερματοφύλακα στον πάγκο. Να, γι' αυτό θα πάρω τον Κουρμπέλη. Θα πάρει τον Κουρμπέλη για να θέλξουμε να σφαιρικά. Φύγε Μπεκάτσα, μας έλουσες! Με σφεντώνες θα πάμε στα αεροδρόμια. Κανονικά. Θα τον πετάξουμε κάτι μπίλιο στο κεφάλι του Κουρμπέλη. Αγαπάμε Μπεκάτσα, έτσι δεν το συζητάμε. Πάμε κόσμο. Πάμε, ναι. Πάμε. Αγαπάμε Μπεκάτσα, ναι, είναι ναι. Θεούλης. Τους... Αυτό είναι τον Αλπίνο. Αυτό είναι, ναι. Με μαύρο γυαλί. Άσπρο. Ναι. Μούση, είναι μορφή, είναι παραβατική η φυσιογνωμία. Το τζάκωσα. Ναι, καλός, καλή μεταγραφή. Ακροαριστερό. Ναι, δεχτώ, ναι. Δεχτώ. Ακροαριστερό. Βάλτε και αυτό στο λεωφορείο. Μ' αρέσει που είναι ακροαριστερό. Στο λεωφορείο. Μέσα. Ο Μαδάρχης. Ναι. Καλημέρα. Και φυσιοθεραπευτή στο επάγγελμα. Καλημέρα. Το βάζει και με τρίβει. Oh, έλα, φίλε. Καλημέρα. Καλημέρα. Νικόλα, ο παδός της Κοτσαέλη είναι. Καλά είσαι. Καλώς τον αρέ. Πού είσαι, ρε ψυχή, εσύ. Άλλαξε το ωράριο και τώρα ξαναγύρισε και σ' ακούω. Καλά ξεγέσαι, ρε Κοτσαέλη. Δουλεύω μόνο νύχτα τώρα διανομές και γι' αυτό. Εσύ πανηγύρισες θες τον κόλτσο εθνικής ή μου. Νίκο, επειδή ξυπνάω 12 η ώρα τη νύχτα, είδα μόνο το πρώτο ημίχρονο και όταν σηκώθηκε λέω τον γιο μου πόσα φάγαμε και με λέει 2-2. Όπα. Το πρώτο ημίχρονο όμως ήταν για κλάματα που γίνεται. Πρώτο ήταν πολύ κακό και δεν το διάβασε καθόλου καλά ο Άγγελος. Γιατί 12 η ώρα σηκώνομαι εγώ. Εντάξει. Κωστή, άκου ιστορία με το αεροπλάνο. Όπα, θέλουμε τέτοια, ναι, μας αρέσουν αυτά. Το 85 είμαι στο Χαϊδάρι στην Αθήνα. 48 η άδεια πρώτη φορά ανεβαίνω σε αεροπλάνο. Πάω εκεί στο αεροδρόμιο, ανεβαίνω επάνω, όλοι του μεταξύ περιοδικά το ένα το άλλο. Εγώ ανοίγω από κάτω από το κάθισμα που είχε και παίρνω αυτό που έχει στην περίπτωση που θα πέσει το αεροπλάνο και διάβαζα. Είναι με τα σωσίβια, ποια πόρτα θα ανοίξεις. Τρόποι πώς θα ανοίξω σωσίβια και αυτά. Όλη μέρα κοιτούσα. Σου λέει τώρα αυτός τι κοιτάζει εκεί πέρα. Εσύ δεν είναι ότι το αεροπλάνο είναι ένα απλό μέσο μεταφορικό, όπως είναι το αυτοκίνητο, όπως είναι το καράβι. Δεν είναι έτσι. Γιατί δεν είναι έτσι, Κωνσταντίνε. Γιατί όταν προσγειώνεται το αεροπλάνο χειροκροτάνε τον πιλότο. Λάθος είπαμε. Ενώ όταν πάει το πούλμαν στον Κηφισό, ναι, δεν χειροκροτάνε τον πούλμαν. Να χειροκροτάμε και τον πουλματζή τότε. Δεν το χειροκροτάνε. Λάθος. Γιατί πάει με 90 ένας, με 850 άλλος. Έχει την αίσθηση ο άλλος ότι σου λέει πετάω. Είναι κάτι το οποίο δεν είναι συλλογικό. Δεν ξέρω, φοβάται. Δεν πατάει έδαφος. Αυτό είναι ωραία αίσθηση. Εγώ που ανέβηκα. Εγώ είμαι εξαρτημένο στο αεροπλάνο. Άμα δεν ανέβω αεροπλάνο σε κανένα μήνα, έχω τρέλα. Να ξανανεύω. Μην μπει κανένα άραβας μέσα. Εντάξει, πιάσουμε κουβέντα. Γυρνούσα και βράδυ στη Θεσσαλονίκη, την έδωσα πάνω με τα φώτα μου. Κούκλα, κούκλα. Πανέμορφη. Έγινε παιδιά, καλημέρα. Γεια σου Κοτσαέλη μου, γεια σου φίλα Θεσσαλονίκη. Θες άλλη ιστορία με αεροπλάνο. Πώς δεν θέλω, για πάση. Για πέ. Είμαι Ρόδο. Εσύ. Έχει πεθάνει ο Παρασίδης. Ψάχνουν να βρουν αντικαταστάτη, δεν βρίσκουν. Ναι. Όπως συνήθως. Εκεί που είναι να πετάξω με το αεροπλάνο, ναι, με παίρνουν τηλέφωνο. Οπα. Από εδώ. Οπα. Έχω κάνει βράδυ 12-2 μόνο. Μου λένε εξάπαντος, ναι, θα έρθεις οπωσδήποτε να συζητήσουμε αυτά τα λεφτά. Μου είπαν και τα λεφτά. Αυτό σταμάτα τη δουλειά, την άλλη που κάνεις και παιδεύεσαι και κάνεις και τα λοιπά. Έτρεχε σκύλι του πολέμου και συνάντη δουλειά. Τρεις δουλειές. Μυρμήγκη είσαι. Μύρμηξη. Ναι. Από εδώ, από εκεί του λέω καλά, παιδιά, έρχομαι. Ναι. Παίρνουμε το αεροπλάνο. Εσύ. Εγώ, η γυναίκα μου, η αδερφή μου και ο καμπρός μου. Ακόμα ευγενούλα δεν είχε γεννηθεί. Δεν είχε γεννηθεί. Το ξέρω, ναι. Ανεβαίνουμε πάνω από Ρόδο.
Τι έγινε. Πάμε έξω από το αεροδρόμιο εδώ πέρα. Γύρω, κάνει κύκλο στο αεροπλάνο. Δεν υπήρχε τίποτα. Δεν υπήρχε. Και τι είχε. Δεν ανοίγαν οι ρόδες από κάτω. Α, να τα μας. Αλλά οι ρόδες. Δεν ανοίγαν οι ρόδες. Γύρω-γύρω το αεροπλάνο, γύρω-γύρω το αεροπλάνο. Έχω κάνει κακά εγώ. Εσύ. Ναι. Φωνάζω την αεροσύνη. Εδώ τι γίνεται, μωρή, τι λέω εδώ. Ναι. Σα παρακαλώ, κύριε. Έχουμε ένα πρόβλημα. Λέει με τι ρόδες, δεν ανοίγουν οι ρόδες. Τώρα βρήκανε, λέω, να μην ανοίξουν οι ρόδες. Που άνοιξε την τύχη μου. Η τύχη μου να πάω να δουλέψω. Να πάω να δουλέψω. Να βγάλω κάνα μεροκάματο τη προκοπή. Τελικά τι έγινε. Βάζανε αφρού από κάτω κτλ. Ναι. Τελευταία στιγμή ανοίγουν, οι ρόδες. Παίρνω ταξί. Ναι. Να έρθω στο Μετρόπολη. Oh, oh, oh. Στη διαδρομή τι πάθαινε, ταξί. Λάσκο. Όλα τι να σε κάνω, ρε φίλε, λέω. Τι να σε κάνω, δηλαδή. Τις ιστορίες απαροπλάνες. Ναι, λέει. Η τελευταία αλλά και εγώ είχα ιστορίες. Πολλές ιστορίες. Αεροπλάνο με βαθμό επικινδυνότητας υψηλό. Τον άλλο το βλέπω πια την προηγούμενη μέρα. Ένα συμπαθητή μου, τον Τσουκαλά, τον Θόδωρο. Τι κάνει, Θόδωρο, πάω διακοπές στην ΚΟ. Παίζα μπάλα, εγώ κάνω προετοιμασία με μια ομάδα. Ακούμε ειδήσεις, έπεσε ένα αεροπλάνο στη Σάμο. Μέσα ο Τσουκαλάς τώρα. Μέσα ο Τσουκαλάς. Πάει ο Τσουκαλάς. Είναι ένα μπόσα αεροπλάνο. Άσε καλύτερα με το Πούλμαν. Καλύτερα. Καλά και με το Πούλμαν έχω γίνει χίλια ατυχήματα, Κωνσταντίνο, τώρα μην αρχίσουμε. Με το Πούλμαν βγήκαμε από το Πούλμαν. Βγήκες. Κάποιοι δεν βγαίνουν όμως. Γι' αυτό σου λέω είναι το λάδι. Πάμε να προλάβουμε κάτι άλλο ακόμα. Έλα, καλημέρα. Καλημέρα Παριδέ, Αλμοπάρα. Αλμοπάρα, σε ήθελα να σου πω γιατί. Ένα-ένα. Άκουσε, ναι, ένα-ένα, αλλά είδα το βιντεάκι το πέναντι είναι αβαβά. Να ξέρει. Ποιο πέναντι είναι αβαβά. Του κέρδισε αλμοπό. Δεν φαινότανε. Α, δεν φαινότανε. Δεν ξέρω, δεν το είδα. Εμένα μου το στείλανε. Και... δεν φαινότανε. Εμένα μου το στείλανε, το έχω το βιντεάκι. Που έπαιζε αλμοπέα. Συνέδρα μα. Ένα-ένα με το παλαιοχώρι. Το πέναντι είναι αβαβά. Το φύλακα το χτύπησε το πέναντι. Το πέναντι είναι αβαβά. Παλαιοχώρι. Μούγκα είσαι όμως. Το παλαιοχώρι. Δεν το είδα σου λέω. Δεν το είδα. Άμα στο στείλω. Έλα ρε βγήκε ο Ιβέρια με μπακκάφ το μπουχάλι τώρα. Άσε τώρα μην τα γνωρίζει. Σκούταρι βγήκε. Και ένα τελευταίο να ρωτήσω. Πάει ο Πατζαρά. Κωστή εχθές προχθές το λαϊκό ή χθες ήταν χθες νομίζω. Ένας φίλος μου έκανε donate στον Αλέξανδρο. Αυτό που κάνετε το σύστημα, ένα ευρουλάκι. Την αρχή έβγαζε ότι πάει στον Αλέξανδρο, μετά στην απόδειξη, γιατί παίρνεις και μια απόδειξη ηλεκτρονική ας πούμε, έλεγε ότι μπήκαν στο λογαριασμό του Κοντονάκου, του Μπίλμπο. Ποιος είναι ο Μπίλμπο? Τι συμβαίνει? Θέλω να το ξεκαθαρίσεις αυτό. Δεν κατάλαβα τίποτα. Τα παίρνει ο Βασίλης και μετά τα δίνει στον Αλέξανδρο. Δεν πάνε κατευθείαν στον Αλέξανδρο, τι γίνεται? Α, για τα λεφτά, τα δίνει. Τα δίνει. Τα δίνει, ναι, τα δίνει. Εγώ είμαι ελεκτής. Εγώ είμαι ελεκτής. Τον κοντό το... Χατζινάκου. Το κοπανάκι. Τα δίνει. Βδομάδα. Τα μαζεύω, τα βλέπω. Φύγε, αμοπέ, αβαβά, απέναντι πήρες. Φιλιά. Τα δίνει. Ο Σιώβας έκανε ανάρτηση στο Μανολά στο Instagram και έγραψε με σένα δεν φοβάμαι ούτε το Μέση. Αφού δεν έπαιζε ο Μανολάς. Ναι, αυτό λέει. Άμα είχαμε και σένα λέει δεν φοβάμαι κανένα πίσω στο αστόπερ. Λέει ο Σιώβας. Γενικώς στο αστόπερ είμαστε πολύ καλοί. Βαρύ τον είδα λίγο χθες. Εντάξει. Ναι, okay. Πολύ με κατέβαζε την μπάλα από πίσω και το κάνει αυτό με τη Λεγανές. Κατεβάζει μπάλα, κάνει παιχνίδι. Ξέρει, ο μόνος που μπορεί να κατέβαζει. Ξέρει μπαλίτσα. Είναι αριστεροπόδαρος, το πετάει, εντάξει. Έναν τελευταίο. Γρήγορα. Θανάσουμε να τον πάρουμε γιατί μετά μας διώχνεις. Καλημέρα. Ναι. Έλα ραπ. Έλα. Να την ψυχούλα. Για να ρωτήσω γιατί τώρα ξυπνήσα. Νωρίς. Ναι, έπαιξα στάνταρ εκεί την εθνική. Τι είπε, παίρνω τίποτα. Πληρώνεσαι. Ναι. Θα πάω τώρα. Πόσο, τι είπε. Τι έβαλες, αναλόγως, τι έβαλες. 50 ευρώ έπαιξα. 50 ευρώ θα πάω να πάρεις 180. Πόσο, ευχαριστώ πάρα. Ραπ, ο ραπ, πού είναι ο ραπ. Ραπ. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Το αεροπλάνο το φοβάσαι, ρε. Να, κακάκια. Το αεροπλάνο, το φίδι. Το φίδι φοβάσαι, ρε. Τον τρέμω. Όχι, και εγώ φοβάμαι το φίδι, ρε. Φοβάστε, έτσι. Το φίδι. Πω, τι βάσιμο πράγμα είναι. Κρύο πράγμα. Κρύο πράγμα, γλιστράει. Κάτι αεροπλάνο, κρύο πράγμα. Την κουστορίτσα, όχι, κουστορίτσα είναι. Ούτε βάντραχο δεν έχω πνίξει. Είναι κουστορίτσα. Κουστορίτσα, αυτά δεν τσιμπάνε, ναι, δεν τσιμπάνε. Δεν σκοτώνω όλο. Όχι, ο ράπ είναι κουστορίτσα, δεν είναι ένα κουδέλα. Τίποτα, δεν πειράζει. Το καλοκαίρι δηλαδή αφήνει τα κουνούπια στη τσιμπάνε, δεν τα σκοτώνει. Τα βγάζω έξω. Τι έξω δεν τα βγάζει, ρε Κωστή. Μα και ο τρύπανο μα έχουν κάνει, τα αφήσω για να ζήσει. Τι θα φάει το κουνούπι. Εμένα να φάει. Γεια σου, Βέρεια Μαρτολή. Εμένα φάει το κουνούπι. Δηλαδή μπαίνει μια μίγα. Μια μίγα, τη μίγα δεν την προλαβαίνουμε. Το κουνούπι το προλαβαίνουμε. Δεν πειράζει η μίγα και με τη μίγα το σκοτώνει. Πε αφήνει να κοιμηθεί. Ζου, ζου. Και αυτή είναι γιατί έρχεται μέσα, να κάθεσαι στον χώρο τη έξω. Τι είσαι φταίει η μίγα. Κράτα εσύ τις μήκες εσένα σε σένα μαζί με τα κουνούπια. Το κουνούπι φίλε είναι ό,τι πιο εκνευριστικό πλάκα με κάνει. Άσε με ρε. Λαμπατάκια ρε. Σαν τον Άλεξ. Κουνούπια, τον βγάλω παρατούκι. Μήκη μέλισσα, τι σε πειράζει μέλισσα. Σε έχεις τσιμπήσει μελισσούλα. Με τσιμπήσει. Α, μπράβο. Από το φόβο της. Θέλω να φύγουμε όμως, μας διώχνει ο άλλος. Είμαστε. Θα τα πείσω μεσημέρι με τον Γρηγόρη. Τι να πω, μαρτυρίζω να το πιάσει.
Την πιάνει, το πιάνει, σαν η νύστα το μεσημέρι. Έλα, παλίκαρο είναι ο Γκρεγουάρ. Έλα, είναι συλλοβάτη. Ξέρεις είναι... τι νιώθω, ρε φίλε. Τι νιώθεις? Ότι έχω ένα αμάξι. Ναι. Με ένα μέσα, σαν τον Μπέο και τον Ανδρώνη, δύο μαζί. Οχ, δύο γορίλες δηλαδή. Φορτωμένο το αυτοκίνητο από πίσω. Οχ, και δεν έχω και τουρμπίνα να φύγω στην άλλη φορά. Οχ, και τι οδηγάς, Fiat 128. Το κόρδο πατώ. Α, το κόρδο, λίγα άλογα. Που τα άλογα δεν πειράζουν, από χαμηλά. Σαν να σέρνω το κόρδο πάρε φίλε το μεσημέρι. Λοιπόν, αμέσως τώρα έρχονται δύο τρομεροί τύποι. Έτσι, Γιάννης Πάγκος, Γιώργος Ζάιρης. Ναι. Τρομεροί τύποι. Στις 12. Εθνικόφρονες είναι. Το normal, το φυσιολογικό. Δεν έχει εθνικόφρονες, είμαστε στην Ελλάδα, είμαστε κάτοικοι αυτής της γης. Ελλάδα λέγεται χώρα, υποστηρίζουμε την Ελλάδα. Εμείς είμαστε κομμουνιστές και είμαστε άπατροι. Εσείς, ναι. Λοιπόν, στις 12, φίλες και φίλοι, ενημέρωση Σέντρα. Πάω και είμαστε, ναι. Καλό μπούζο να έχουμε μεταξύ μας. Μαζί το απογευματάκι λίγο μετά τις 6 με τον Κωστή. Στις 2, καλό πρωινό σε όλο τον κόσμο.